Καλημέρα σε όλους, ελπίζουμε όλοι να είστε καλά, γεροί και δυνατοί. Σήμερα λοιπόν θα ξεκινήσουμε να λέμε τις αστρολογικές όψεις ως ήθιστε. Λοιπόν, είναι για 2 μέρες, να ξέρετε είναι για σήμερα και για αύριο, οπότε θα ξέρουμε και πώς θα κινηθούμε, okay. Λοιπόν, πάμε να μπούμε λοιπόν στις αστρολογικές όψεις όσο έχουν αυτή τη στιγμή. Ο ήλιος είναι και θα παραμείνει στο Λέον, στα λιονταράκια, και η σελήνη έχει γυρίσει στο ζυγό. Έχουμε πολλά δεδομένα να πούμε αυτή τη στιγμή, οπότε σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε να λέμε, γιατί πραγματικά είναι αρκετά. Από τη στιγμή που αλλάζουν οι όψεις, έχουμε κι εμείς πολλά υπέρ και πολλά κατά. Οπότε εδώ είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να αρχίσουμε να λέμε αρκετά πραγματάκια για όλα τα ζώδια. Okay. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα φιλαράκια μου τους κρυούς. Αυτό που θα σας πω, επειδή έχει αλλάξει η όψη και σας το είχα πει ούτως ή άλλως, το ξέρατε από πριν, θα δείτε ότι σε γενικά πλαίσια είναι μια πολύ καλή ημέρα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί και ο Λέων και ο Ζυγός σας δίνει ατού εδώ, είναι υπέρ σας να κάνετε πράγματα τα οποία αφορούν εσάς, την οικογένειά σας και γενικά τον αισθηματικό τομέα. Είναι πάρα πολύ, πώς να το πω, υπέρτατη μέρα από αυτή την άποψη, για να κάνετε πάρα πολλά πράγματα, αλλά θα είναι υπέρ σας και όχι κατά σας. Οπότε, τι κάνουμε εδώ? Στο κομμάτι των επαγγελματικών θα δείτε ότι ξεκινάτε, αγάπη μου γλυκιά, καλημέρα. Ξεκινάτε μία υπέρτατη προσπάθεια εδώ και με τον τρόπο όμως το δικό σας, ώστε να βγάλετε το κομμάτι το εργασιακό πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Όχι γρήγορα όμως με την άποψη τα ξεπετάω όλα και τελειώνω, με πολύ σωστό τρόπο εδώ και πολύ καλά κάνετε. Το κομμάτι των οικονομικών θα δείτε ότι μπορείτε να το συνετίσετε. Αν δεν το έχετε φέρει μέχρι στιγμή σε μία συγκεκριμένη μεριά, θα δείτε ότι είναι πολύ εφικτό για σήμερα να κάνετε, να δημιουργήσετε αρκετά πράγματα πάνω στο οικονομικό και να μαζέψετε χρήματα και να επενδύσετε με την άποψη σε εισαγωγικά, έτσι, να πληρώσετε οτιδήποτε έχετε δεδομένο για να μπορείτε να φύγετε μετά, γιατί είναι οι μέρες που οι κρυοί φεύγουν. Είτε διακοπές, είτε λίγες διακοπές, γενικά φεύγουν όμως. Έτσι είναι πολύ λίγοι οι οποίοι έχουν παραμείνει εδώ. Τώρα, όσον αφορά το αισθηματικό και γιατί σας το είπα. Σας το λέω γιατί είναι μια ωραιότατη ευκαιρία να επενδύσετε, και αυτό το λέω κανονικά, έτσι, στο κομμάτι το σεξουαλικό. Αν όχι στο αισθηματικό, που μπορείτε να το κάνετε κάλλιστα, έτσι, δεν το συζητάμε εδώ, στο ερωτικό. Γιατί είναι ανεβασμένη η libido, με κάνετε και γελάω. Λοιπόν, είναι ανεβασμένη τόσο πολύ η libido που θα τη χρησιμοποιήσετε ποικιλό τρόπο σήμερα. Οπότε, εγώ σας εύχομαι καλή επιτυχία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα δεδομένα που αφορούν τον κρυό, τους κρυούς γενικά για αύριο. Να δούμε τι θα κάνετε το Σάββατο. Παρασκευή είναι μια πάρα πολύ καλή μέρα για τους κρυούς. Πάμε να δούμε το Σάββατο. Λοιπόν, πάρα πολλά τα δεδομένα για το Σάββατο. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι ναι, μεν η Παρασκευή είναι μια super duper wow όσον αφορά το κομμάτι το ερωτικό, συναισθηματικό κτλ. Που μπορούμε και οι άνθρωποι που είναι solo μπορούν να κάνουν κινήσεις, έτσι, είτε να βρεθούν με κόσμο, είτε να κάνουν πράγματα τα οποία αφορούν εκείνους και εκείνες. Το Σάββατο όμως, ναι, μεν μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, αλλά που αφορούν άλλους τομείς. Μπορεί να είναι οικογενειακός, μπορεί να είναι ο προσωπικός σε δεδομένα οικογένειας, έτσι, όχι σε θέμα συναισθημάτων. Ακούστε με λίγο προσεκτικά. Και αν θέλετε να είσαστε πιο ήρεμοι, πιο ήρεμες στο κομμάτι αυτό, δεν θέλω να χρησιμοποιήσετε το κομμάτι το συναισθηματικό για το Σάββατο. Αφήστε το να περάσει φλου, έτσι, γιατί υπάρχουν κάποια δεδομένα τα οποία μπορούν να σας μπερδέψουν, να σας στεναχωρήσουν, οτιδήποτε άλλο. Οπότε, αν θέλουμε να κάνουμε κάτι, το κάνουμε σήμερα στο συναισθηματικό και ερωτικό τομέα. Όσον αφορά το επαγγελματικό και οικονομικό για το Σάββατο, επειδή όταν σας είπα ότι έχετε να κάνετε πολλά, εννοούσα μπορεί να τα μαζέψετε και να σηκωθείτε να φύγετε. Μπορεί να κάνετε κάποιες διαδρομές, μετακινήσεις. Κάντε πάρα πολλά πράγματα που αφορούν εσάς, την οικογένειά σας και κάποια άλλα άτομα μαζί, όπως μπορεί να είναι και το ετερονίμηση, αν υπάρχει οικογένεια στη μέση. Εδώ λοιπόν, ναι, μεν, έχετε πάρα πολλά πράγματα να κάνετε, αλλά δεν έχει να κάνει με το κομμάτι το αισθηματικό, σας το λέω άλλη μία φορά. Τώρα, όσον αφορά το οικονομικό, θα δείτε ότι αν είχατε κάνει στην ουσία με όλα αυτά που σας έχω πει μέχρι στιγμής,
σωστές κινήσεις, έτσι, δεν θα έχετε θέμα στο κομμάτι το οικονομικό. Εάν όμως είχατε εξαμολυθεί και κάνατε έξοδα και ξανά έξοδα και ξανά έξοδα, ένα μικρό σταμάτημα θα το έχουμε μέχρι το τέλος, έτσι, του Αυγούστου. Οπότε εδώ εσείς ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Okay. Λοιπόν, Άλεξ μου, από πού μας βλέπεις? Δεν έχουμε συζητήσει. Πάμε να πούμε στους Σταύρους. Πάμε να μπούμε στα ταυράκια. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τους Ταύρους για σήμερα. Θα δείτε ότι σε γενικά επίπεδα, σε γενικά πλαίσια, όσον αφορά το επαγγελματικό, κάνετε τη δουλειά σας σωστά για τους Ταύρους, οι οποίοι παραβρίσκονται στο σημείο το εργασιακό το δικό τους. Βλέπετε ότι υπάρχει μία εύνοια στο επαγγελματικό που μπορείτε να τη βγάλετε με τον οποιοδήποτε τρόπο θέλετε, λόγω του ζυγού εδώ. Και το κομμάτι των οικονομικών είσαστε καλά, οπότε δοσοληψίες, οτιδήποτε έχετε να κάνετε, μπορείτε να τις κάνετε σήμερα και να τελειώσετε με αυτά. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Λοιπόν, όσον αφορά όμως το συναισθηματικό, δεν μπορούμε να το καλύψουμε όλο σε μία μέρα μέσα. Το λέω για τους Σταύρους που έχουν κάνει κάποια πράγματα τα οποία, πώς να το εξηγήσω τώρα, μπορεί να είναι χωρισμένοι, μπορεί να είναι ενδιαστάσει, μπορεί να έχουν χωρίσει πρόσφατα, μπορεί, πολλά μπορεί εδώ. Δεν είναι μία ημέρα σήμερα που μπορεί να τους ευνοήσει να τα βρούνε, εν πάση περιπτώσει, με το ετερονίμηση ή να κάνουν τέτοιες κινήσεις. Υπάρχουν άλλες μέρες που είναι σαφώς πολύ καλύτερες. Εδώ θα σας κινήσει λίγο έτσι το ενδιαφέρον στο μυαλό σας μόνο, μήπως μπορείτε να βρείτε κάποιο τρόπο να γυρίσετε πίσω κάποια συγκεκριμένα άτομα. Για μένα, μην ξανοιχτείτε, το να μείνετε στις σκέψεις μπορείτε να το κάνετε σαφώς, αλλά σίγουρα δεν θέλω να κινηθείτε σε καμία περίπτωση προς αυτά τα άτομα. Μείνετε στις σκέψεις, οπότε τις συγκεκριμένες. Για τους ανθρώπους που είσαστε με ένα τέρι, εν πάση περιπτώσει, μαζί με έναν σύντροφο ή μία σύντροφο, εδώ είμαστε σε πολύ καλά level. Γιατί ο ζυγός και ο Λέων μαζί που σας δίνει όλο αυτό το κέφι, το να είσαστε καλά, το να σκέφτεστε τον εαυτό σας, αλλά και τα άτομα που βρίσκεστε δίπλα, θα δείτε ότι είναι πολύ πιο εύκολο να προσεγγίσετε το ετερονίμηση παρά να κάθεστε και να αγναντεύετε το απέραντο γαλάζιο. Οπότε εδώ μπορείτε να κάνετε αυτό που εννοώ, πολλά πράγματα μαζί με το ετερονίμηση και να περάσετε και αρκετά καλά και στο ερωτικό κομμάτι, έτσι, για σήμερα Παρασκευή. Πάμε να πάρουμε κι εγώ μία ανασούλα, εδώ. Εγώ πίνω καφεδάκι, decaf, εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρω τι πίνετε εσείς. Παιδιά, η εκπομπή είναι διαδραστική, που σημαίνει ότι μπορούμε να μιλάμε, να μου μιλάτε και να σας μιλάω και να είναι αυτή η διαδραστικότητα, η επικοινωνία, οπότε περιμένω να δω τι πίνετε καταρχήν, τι καφέ πίνετε ή ναι, δεν νομίζω να τρώτε τέτοια ώρα, αποκλείεται. Και από πού μου κάνετε παρεούλα. Περιμένω να μου πείτε. Και περιμένω και τον Άλεξ που δεν ξέρω. Λοιπόν, όσον αφορά λοιπόν τους Σταύρους για σήμερα, είπαμε αρκετά πράγματα. Πάμε να μπούμε για τους Σταύρους, έτσι, για αύριο. Μάλιστα. Βάσει των όψεων, και σας το λέω για να το ξέρετε, μπορείτε να κάνετε πράγματα τα οποία δεν είχατε κάνει τους προηγούμενους μήνες. Αυτό αφορά και το ετερονίμηση, αφορά και τα επαγγελματικά και τα οικονομικά και όλους τους τομείς που εσείς είχατε αφήσει λίγο πίσω. Δηλαδή, ακόμα και εργασίες, συνεργασίες, δουλειές παρατημένες στο σπίτι, εξωτερικές, Γεια σου αγάπη μου! Καλημέρα, Ελένη μου. Ελενάκη, από πού μας βλέπεις, αγάπη μου? Και τι πίνεις, τι καφεδάκι πίνεις? Λοιπόν, είναι πολλά αυτά που μπορείτε να κάνετε, η αλήθεια είναι, και πραγματικά μπορείτε να τα ολοκληρώσετε και να μην αφήνετε πράγματα στη μέση. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ημέρα το Σάββατο και να κάνετε αυτά, να τελειώσετε δηλαδή ό,τι εργασίες έχετε και να προχωρήσετε σε καινούργια πράγματα ή να κάνετε δραστηριότητες, μιλάμε για τους Σταύρους για αύριο, από τον Εύρο. Έλα, αγάπη μου.
Δεν πιστεύω να ψήνεστε εκεί πάνω ή όχι. Εδώ δεν φυσάει τίποτα αυτή τη στιγμή. Κοντεύω να λιώσω, αρχίζω και γυαλίζω παντού. Λοιπόν, οπότε εδώ, τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα και εκτός. Τι κάνει ένας Ταύρος π.χ. Θέλει να βγει έξω με τους φίλους του και τους γνωστούς του και να διασκεδάσει. Θέλει να πάει για ψάρεμα, θέλει να πάει για κολύμπι, θέλει το ένα, θέλει το άλλο. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ημέρα το Σάββατο να μπορεί να πραγματοποιήσει τα πράγματα τα οποία θέλει ο ίδιος και η ίδια. Τώρα, όσον αφορά το επαγγελματικό και οικονομικό, εδώ θα δείτε, παιδιά, ότι επίσης είναι μια πολύ καλή ημέρα για τους Ταύρους, οι οποίοι εργάζονται όμως και παραμένουν στις εργασίες τους, να τελειοποιήσουν το οτιδήποτε. Γεια σου κοριτσάκι μου γλυκό. Έτσι, καφεδάκι. Γλυκιά μου Σόνια, θα βάλω και καρδούλες. Καλώς ορίσατε παιδιά στην εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρεούλα, το ξέρετε πόσο πολύ σας εκτιμώ. Έχει αεράκι, Θα πιω τον καφέ, δεν θα απαντήσω. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, για αυτούς που μπήκατε τώρα, δεν είναι μια φυσιολογική εκπομπή. Ξεπετάμε τα ζώδια και όλα, ok. Τα βγάζουμε μαζί, μιλάμε μαζί, λέμε τα πάντα όλα και κάνουμε παρεούλα. Οπότε, καθίστε, αράξτε. Αν δεν έχετε πολλές δουλίτσες να κάνετε, ή μπαίνετε και βγαίνετε και μου κάνετε παρεούλα, ok. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό. Εδώ είναι επίσης μια πάρα πολύ ωραία ημέρα, να τελειώσετε και τις δουλειές σας και όπως θέλετε να τις κάνετε εσείς. Και να μιλήσετε, αγάπη μου γλυκιά, φιλάκια πολλά άντρη μου, καλημέρα μωρό μου. Και φιλάκια σε όλους και το ξέρετε και καρδούλες και ό,τι θέλετε εσείς. Μ' αρέσει πάρα πολύ η παρέα μας, σας το λέω άλλη μια φορά πραγματικά, αισθάνομαι πάρα πολύ έτσι περήφανη για τα άτομα τα οποία μπαίνετε εδώ, αλήθεια σας λέω. Είσαστε πολύ καλοί άνθρωποι όλοι σας και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμένα. Είναι μια προσωπική μου δηλαδή επιτυχία, να το ξέρετε αυτό. Και είσαστε πραγματικά πολύ καλοί άνθρωποι, το εννοώ παιδιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι το οποίο αφορά το αισθηματικό. Τι γίνεται εδώ και γιατί παίρνω αυτό το ύφος. Παίρνω αυτό το ύφος γιατί οι Ταύροι δυστυχώς σε κάποια δεδομένη ηλικία και μετά, δηλαδή πλάς 40, αν δεν είναι ολοκληρωμένοι στο αισθηματικό επίπεδο, δηλαδή να έχουν μια οικογένεια, δημιουργήσει ένα σταθερό ετερονίμηση κτλ., είναι λίγο αμφιλεγόμενοι σε αυτό το κομμάτι, στο αισθηματικά. Που σημαίνει τι, ότι ναι, μεν μπορεί να κάνουν κάποιες προσπάθειες για να βρουν ένα ετερονίμηση το οποίο να αξίζει ή οτιδήποτε άλλο σημαίνει για τους ίδιους ή για τις ίδιες, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εδώ λοιπόν δεν είναι μια περίεργη μέρα το Σάββατο για αυτό το σκοπό. Οπότε είτε βγείτε έξω, είτε διασκεδάσετε, είτε οτιδήποτε άλλο, αγάπη μου, γλυκιά εσύ, Κατερινάκη μου, φιλάκια πολλά μωρό μου. Λοιπόν, εδώ, όχι να μην είσαι στα κάτω σου, και εγώ άρχισα να μπω μέσα. Όχι, θα μιλήσουμε μαζί με το θα τελειώσει η εκπομπή. Όχι, μην είσαι στα κάτω σου, θα τη βρούμε την άκρη. Είμαστε όλοι για τα πανηγύρια, αλλά σιγά σιγά θα αρχίσουμε να παίρνουμε τα πάνω μας. Εντάξει, αγάπη μου. Λοιπόν, άραξε, χαλάρωσε, ηρέμησε και άκου. Εντάξει, μωρό μου, και θα μιλήσουμε μετά μαζί όση ώρα θέλεις, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Οκ. Έλα, άντρε μου, πάρε τα πάνω σου. Λοιπόν, σιγά σιγά, μαζί εδώ, παρεούλα, να συζητήσουμε τι γίνεται και το τι όχι και να βρούμε και άκρη. Λοιπόν, εγώ θα σου βάλω καρδούλες. Θα σου βάλω καρδούλες για να ξέρεις ότι σε αγαπάω πάρα πολύ και το ξέρεις. Δεν χρειάζεται να στο λέω, δεν θέλω να το λέω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε λοιπόν το αισθηματικό. Οπότε, ακόμα και να βγείτε έξω και να διασκεδάσετε με την παρέα σας, με όλα αυτά, θα δείτε ότι κάποια από αυτά τα άτομα είναι λίγο κάποιες στιγμές, δηλαδή μπορεί να κοιτάνε άλλα ζευγάρια και να είναι λίγο αποσβολωμένοι, μπορεί, πολλά μπορεί εδώ, αλλά και πάλι το ότι παραμείνατε κάποιοι από εσάς ή κάποιες από εσάς, παιδιά, μόνοι, solo, δεν σημαίνει ότι θα είσαστε μια ζωή έτσι. Δηλαδή, μην τρελαίνεστε για πράγματα τα οποία δεν ισχύουν. Πολλοί κόσμος έχει τη μοναχικότητά του, πολλοί κόσμος θέλει να μείνει μόνος του για πολλούς και διαφόρους λόγους και ίσως έτσι να είναι και καλύτερα. Οπότε τι τρελαίνεστε με αυτά. Εντάξει, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, ποιος μπήκε?
Ω, το μαράκι μου, φυλάκια, κάτσε σου βάλω καρδούλες. Πολλές καρδούλες και για το μαράκι μου και το ξέρει. Λοιπόν, πάμε να πούμε λίγο παρακάτω. Μαρία, ελπίζω να έχεις φτιάξει καφέ, Πάμε να πούμε στους δίδυμους, παιδιά. Έχουμε δίδυμους μέσα. Και ο Χρήστος μου. Γεια σου, Χρήστο μου. Καλή σου μέρα, αγόρι μου. Καλημέρα, καλησπέρα, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, πάμε να πούμε λοιπόν στους δίδυμους εδώ. Και καρδούλες και στο φίλο μου τον Χρήστο, ο οποίος είναι τυπικότατος, παιδιά. Και κύριος. Λοιπόν, φιλάκια πολλά. Λοιπόν, τι λες, αγάπη? Ξέρεις. Ποτέ. Προς το τέλος του μήνα. Στο λέω από τώρα για να το έχεις στο νου σου. Εντάξει. Αυτό είναι υπόσχεση. Και δεν αθετώ τις υποσχέσεις μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για το δίδυμο για σήμερα. Εδώ να σας πω ότι είναι σαφώς μια πολύ καλή ημέρα για το δίδυμο, γιατί σας το λέω αυτό. Γιατί είναι ένα ζώδιο το οποίο είναι πραγματικά προς τη μεριά του ζυγού και ο ζυγός πιο πολύ προς τη μεριά του δίδυμου. Γιατί όμως είναι αυτό? Αυτό γίνεται λόγω της διαδικασίας που είναι όταν κάποια ζώδια είναι πραγματικά αντίθετα μεταξύ τους, είναι σαν να τον βάζει στη θέση του το δίδυμο, αλλά με μια καλή έννοια, για να σας το δώσω να το καταλάβετε. Εδώ λοιπόν τι γίνεται, είναι με βλέπετε και χαμογελάω γι' αυτό ακριβώς το λόγο, γιατί είναι μια πολύ καλή μέρα για τους δίδυμους, για να κάνουν τα πάντα όλα. Τι είναι τα πάντα όλα? Και να βγουν και να διασκεδάσουν και να δουλέψουν με τον τρόπο τον οποίο θελήσουν οι ίδιοι και οι ίδιες. Και να κάνουν τόσα και άλλα τόσα πράγματα. Όσον αφορά το κομμάτι το οικονομικό, εδώ να σας πω ότι πραγματικά έχουν προσπαθήσει για το κομμάτι το οικονομικό, άλλοι λιγότερο και άλλοι περισσότερο. Αυτοί οι άνθρωποι όμως που πραγματικά έχουν προσπαθήσει, θα δείτε ότι στα επίπεδα που ίσως εσείς να θελήσετε κάποια χρήματα παραπάνω, αυτό θα μπορεί να γίνει εφικτό, τουλάχιστον για σήμερα. Πάμε να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό. Το αισθηματικό, λόγω του ζυγού εδώ, τι γίνεται? Σας δίνει τη δυνατότητα, αλλά και του Λέων, γιατί δεν θα σας πω ότι είναι τόσο πολύ περίεργο μέσα, μπορείς να κάνεις καινούργια πράγματα. Χαμογελάω, γιατί είναι ένας τρόπος να μπούμε σε καινούργιες παρέες, να γνωρίσουμε καινούργιο κόσμο, να κάνουμε καινούργια πράγματα. Είναι μια πολύ ωραία ημέρα για τον δίδυμο εδώ, να μπορεί να επεκταθεί σε καινούργιο κύκλο, σε νέους κύκλους, σε νέους ανθρώπους, νέες γνωριμίες, νέα άτομα τα οποία το χαροποιούν κτλ. Γιατί δεν τον ξέρουν ή τις ξέρουν. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για το δίδυμο αυτό, για να δείχνει έναν διαφορετικό εαυτό, εάν χρειαστεί. Το ξέρουν οι δίδυμοι αυτό και το χρησιμοποιούν από τη δική τους τη μεριά. Λοιπόν, ξέχνα τον Άρη, Αφροδίτη και τα υπόλοιπα. Ξέχνα ό,τι ξέρεις μέχρι στιγμής. Υπάρχει λόγος και στο λέω, Ελενάκη. Λοιπόν, οπότε μόλις μπούμε, θα ακούσεις πάρα πολύ συγκεκριμένα πράγματα χωρίς αυτά. Υπάρχει λόγος και στο λέω. Okay. Λοιπόν, και καρδούλες για τη φίλη μου την Ελένη, που με έκανε και κοκκίνησα. Μην τα κάνετε αυτά, ρε, κοκκινίζω. Δεν φοράω make-up και αηδίες, αλλά σας το λέω γιατί όντως κοκκινίζω. Λοιπόν, πάμε λίγο παρακάτω. Πού είχαμε μείνει ρε εσείς? Είχαμε μείνει στο κομμάτι των αισθηματικών. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία μέρα ουσιαστικά εδώ να κάνετε οποιαδήποτε κίνηση θέλετε. Αυτό που θέλω λιγάκι να προσέξουν τα άτομα τα οποία είναι δεσμευμένα, θέλω να δώσουν πολύ μεγάλη σημασία στο έτερο νήμιση το δικό τους. Μιλάω για τους δίδυμους, παιδιά, μιλάμε για τους δίδυμους για σήμερα. Οπότε εδώ θα έχουν και μια πολύ καλή εξέλιξη στο κομμάτι το ερωτικό, okay? Οπότε ανεβαίνουμε λίγο level, τι λέτε? Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε για αύριο για τους δίδυμους. Λοιπόν,
Διδυμάκια έχουμε μέσα, εσείς δεν μου είπατε. Έχουμε δίδυμους μέσα, παιδιά. Πάμε να δούμε λοιπόν για το Σάββατο. Έχω βγάλει τις αστρολογικές όψεις εδώ. Αυτό που θα σας πω είναι ότι και το Σάββατο είναι μια πάρα πολύ ωραία ημέρα να κάνει πολλά πραγματάκια ο δίδυμος. Τι έχει να κάνει λοιπόν εδώ, επειδή του δίνει τη δυνατότητα εδώ ο ζυγός, οπότε μπορεί να ασχοληθεί και με την οικογένειά του και με τα παιδάκια του και να κάνει και πάρα πολλά πράγματα με τα παιδάκια μαζί που μπορεί να τα κάνει ο δίδυμος και του αρέσει κιόλας. Λοιπόν, να βγει έξω, να διασκεδάσει, να δει φίλους γνωστούς, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για το δίδυμο εδώ. Μπορεί να κανονίσει να πάει για διακοπές, μπορεί να κανονίσει ή να φεύγει και για διακοπές. Μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα εδώ και ενδείκνεται να τα κάνει, γιατί σαφώς είναι μια πολύ ωραία ημέρα για να οργανώσει τέτοιες καταστάσεις. Σας το λέω από τώρα, οπότε να ξέρετε κι εσείς πώς πρέπει να κινηθείτε και το τι πρέπει να κάνετε. Πάμε να δούμε το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό για αύριο για τους δίδυμους. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι οι δίδυμοι τώρα αυτές τις ημέρες αρχίσουν και είναι λίγο πιο low στο κομμάτι το επαγγελματικό. Είναι λογικό, γιατί έχουν μπει στο mood, στη διαδικασία, στο pause, αν θέλετε, των διακοπών. Έτσι, σε αυτό το mood είναι. Οπότε κοιτάνε να ξεπετάξουν γρήγορα το κομμάτι το εργασιακό και να μπουν σε αυτό το mood της ηρεμίας, της χαλάρωσης και της ξεκούρασης. Οπότε εδώ είναι λογικό να μην ασχολείται με τα επαγγελματικά ο δίδυμος, εκτός και αν είναι η δουλειά του αυτή και δουλεύει 24/7, που δεν το κάνει ο δίδυμος αυτό. Εντάξει. Εκτός και αν έχει πολύ μεγάλο οικονομικό όφελος. Εκεί, ναι, το κάνει και το κάνει και πάρα πολύ σωστά. Εδώ όμως δεν έχει τέτοια τάση τουλάχιστον για το Σάββατο, οπότε ξεκινάει και κάνει τη διαδικασία την οποία του αρέσει ή της αρέσει εδώ. Και τι είναι? Βόλτες στην παραλία, μπάνιο, κλαμπ και τα υπόλοιπα. Και να έχει και μια ωραία σταθερή παρέα, το ψάχνει και αυτό ο δίδυμος, για να μπορεί να κάνει τα δικά του ή τα δικά της. Και αυτό καλό είναι. Στο κομμάτι το αισθηματικό για το Σάββατο, εδώ να σας πω, επειδή μπαίνετε στο mood, το ερωτικό, το συναισθηματικό, αν θέλετε, πιο πολύ το ερωτικό του ζυγού εδώ, που σας δίνει το ατού αυτό, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε στη δική σας τη μεριά. Δηλαδή, σε μία έξοδό σας για τους ανθρώπους, τους δίδυμους, που είναι solo, έτσι, είναι μόνοι τους αυτή τη στιγμή, μπορεί να βρεθείτε οτιδήποτε ή να κινηθείτε σε αυτόν τον ορίζοντα, δηλαδή ό,τι κινείται, πυροβολείται. Είναι μια πολύ καλή, έτσι, πώς να το πω, πρόταση εδώ για τους δίδυμους, οπότε έμπαινε γιουτσο λοιπόν, με την νίκη παιδιά, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να πούμε στους φίλους μου τους καρκίνους, να δούμε και για σήμερα τα αποτελέσματα, αλλά και για αύριο. Δώστε με ένα λεπτάκι να βγάλω το χάρτη. Μάλιστα. Θα σας πω κάτι. Δεν ξέρω ποιοι από μέσα είσαστε καρκίνοι, αλλά αυτή τη στιγμή σκυλοβαριέστε. Αν σας δείξω το Δούκα αυτή τη στιγμή τι κάνει, ένα τέτοιο ακριβώς πράγμα. Λοιπόν, είσαστε ικανοί να παραμείνετε κάτω από ένα air condition 24 ώρες το 24ωρο και το βράδυ να πάρετε λίγο τα πάνω σας, έτσι απογευματάκι γύρω στις 8.30-9 η ώρα και να πάρετε λοιπόν τους δρόμους και να ξανοιχτείτε, να πάτε να πιείτε τον καφέ σας, μπορεί για κανένα μπάνιο, αν δεν σκυλοβαριέστε ακόμα, το οτιδήποτε. Είναι μία ημέρα που πραγματικά είναι της βαρεμάρας για τους καρκίνους. Γιατί είναι Παρασκευή, γιατί σκέφτονται τι θα μπορούσαν να κάνουν ενώ είναι ακόμα στη δουλειά, δεν θέλουν να, πώς να το πω, ενοχλούμε και το Δούκα, κατάλαβες. Λοιπόν, δεν θέλουν γενικά να κάνουν τίποτα και δεν θέλουν και καθόλου να τους ενοχλήσουν ουσιαστικά, οπότε σκυλοβαριούνται του σκοτωμού, απλά ελληνικά. Λοιπόν, τι μπορείτε να κάνετε εδώ για σήμερα Παρασκευή? Μπορείτε να κάνετε το κομμάτι της διαδικασίας των επαγγελματικών πάρα πολύ βαρετά και μηχανικά για να τελειώνει αυτή η πορεία και να μπούμε σε άλλα πράγματα και να πάτε να ξεκουραστείτε. Ένα αυτό, γιατί δεν τη γλιτώνετε. Το κομμάτι του επαγγελματικού δεν το γλιτώνει ο καρκίνος, για τους ανθρώπους τους οποίους έχετε παραμείνει εδώ. Για το κομμάτι το οικονομικό, αυτό που σας σώνει εσάς είναι, εφόσον εργάζεστε ή έχετε μπει σε αυτό το κομμάτι της νέας εργασίας ή καινούργιας εργασίας, αν θέλετε, εδώ κτλ., βλέπετε ότι κάτι γίνεται, κάτι πάει να γίνει. Οπότε το οικονομικό είναι ουσιαστικά, και ο Δούκας περνάει άλλη μια φορά, σκυλοπαριέται, σου λέει μπουρου όλη μέρα η μάνα μου, δεν θα σταματήσει κάποια στιγμή.
Λοιπόν, οπότε εδώ, όπως καταλαβαίνετε, αυτό που σας κρατάει εδώ έτσι ακόμα είναι το κομμάτι το οικονομικό. Και πολύ καλά κάνετε και σας κρατάει, γιατί είναι ένας τρόπος να σας κρατήσει στο εργασιακό όταν αρχίζει και σκυλοβαριέται ή δεν του αρέσει το κομμάτι το εργασιακό του καρκίνου. Τώρα, όσον αφορά το αισθηματικό, τι κάνουμε εδώ? Δεν είναι μια κακή ημέρα για το αισθηματικό, αλλά επειδή θα μπερδευτείτε αρκετά, τα άτομα που είναι χωρισμένα, τα άτομα που είναι λίγο ενδιαστάσια ή έχουν τσακωθεί με το ετερονίμηση ή πολλά μπορεί, λοιπόν, εδώ θα είναι λίγο κουκουρούκου σερενάτα, γιατί μπορούν να σκεφτούν τα πάντα όλα λόγω του ζυγού. Αλλά αυτό που τους σώνει εδώ είναι το κομμάτι το ερωτικό. Τους δίνει επίσης το ατού, γι' αυτό και είναι οξύμορο αυτό, έτσι ότι μπορούν να λειτουργήσουν ερωτικά καθαρά με το ετερονίμηση και να σώσουν το κομμάτι της σκέψης το οποίο τους απασχολεί, τις αμφιβολίες και οτιδήποτε άλλο. Τώρα, όσον αφορά λοιπόν τους ανθρώπους που είσαστε, γι' αυτό χαμογελάω, δεν μπορώ να τα πω κανονικά. Αν ήταν βράδυ, θα μπορούσαμε να πούμε και άλλα πραγματάκια και το ξέρετε. Και δεν έχουν μπει και οι υπόλοιποι δικοί μας να λέμε αυτά που πρέπει να πούμε. Να μου τα λέτε εσείς τουλάχιστον, να μας κατεβάσουν τη σελίδα. Λοιπόν, οπότε εδώ το έμπαινε γιούτσο, όπως λέει και συμφωνεί και ο φίλος μου ο Μάνος που δεν έχει μπει ακόμα. Ούτε η Ευγενία, προφανώς είναι ακόμα στη δουλίτσα, φιλάκια πολλά, το ξέρετε και θα τους βάλω χέρι μετά, σας το λέω από τώρα. Και θα σας βάλω και καρδούλες, γιατί είσαστε από τα αγαπημένα μου παιδιά εδώ. Λοιπόν, παίζουμε άνετα με το εμπενεγιούτσο και καλύπτουμε έτσι και διάφορα πραγματάκια που θα μπορούσαμε να μας φέρουν σε μια κατάσταση τσακωμού ή ασυνεννοησίας ή οτιδήποτε άλλο. Οπότε, το εμπενεγιούτσο, πώς λέμε καλύτερα να μας παρά να μιλάς, αυτό το πράγμα θα σε διαφορετικό. Εντάξει, μην γελάτε ρε εσείς. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε και τα καρκινάκια για αύριο. Λοιπόν, το Σάββατο είναι εντελώς διαφορετικό. Γιατί αρχίζει και παίρνει τα πάνω του λόγω Σαββατοκυριακό και των όψεων των συγκεκριμένων ο καρκίνος. Οπότε βλέπετε έναν διαφορετικό άνθρωπο. Θέλει να βγει, θέλει να τα κάνει όλα αμούχτη, θέλει να μιλήσει με όλο τον κόσμο. Το κομμάτι της επικοινωνίας είναι ανεβασμένο. Μιλάει με φίλους, με γνωστούς, με οικογένεια. Με ό,τι του φανεί του Λολοστεφάνη, τα κάνει όλα το Σάββατο. Και θέλει να τα κάνει γιατί θα έχει θα είναι σε καλή ψυχολογική κατάσταση εκτός Παρασκευής, έτσι που σκυλοβαριότανε, οπότε έχει να κάνει πράγματα. Οι καρκίνοι που ήδη έχουν κουραστεί από το επαγγελματικό ή οτιδήποτε άλλο έγκυται στον κομμάτι το εργασιακό, είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία να ξεκουραστούν μέχρι το μεσημέρι, μέχρι το απόγευμα, έτσι και μετά να κάνουν τα πάντα όλα. Είναι και το θέμα ξεκούρασης του καρκίνου εδώ, οπότε διαλέγετε και παίρνετε στην ουσία, γιατί πραγματικά είναι μια πολύ καλή ημέρα. Τι λες, αγάπη μου? Δεν έχουν μπει ακόμα, θα μπουν. Πού θα πάει? Ξέρουν ότι έχω εκπομπή τέτοια ώρα, οπότε σημαίνει ότι δουλεύουν συνεχόμενα. Λοιπόν, και γι' αυτό και γκρινιάζανε για τις απογευματινές ώρες για να μπορούμε να μπούμε μέσα, αλλά δεν μπορώ λόγω εργασίας, έτσι, γιατί είμαστε σε άλλο χώρο εδώ, οπότε είναι λίγο δύσκολο να κάνουμε αργά την εκπομπή, αλλά θα το προσπαθήσουμε και αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι λοιπόν των αισθηματικών εδώ. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι πραγματικά μπορείτε να κάνετε πολλά πράγματα στα αισθηματικά, γιατί σας το δίνει το ατού εδώ ο ζυγός, έτσι. Και είσαστε και στην ευχάριστη, έτσι, αυτή τη διάθεση την ωραία που πρέπει να την έχετε οι καρκίνοι, γιατί βλέπουμε και ένα άλλο πρόσωπο δικό σας εδώ. Οπότε εδώ και με την οικογένεια μπορείτε να επικοινωνήσετε σαφώς πολύ καλύτερα και να κάνετε και πράγματα αν χρειαστεί μαζί της. Και με το ετερονίμηση, αλλά και έτσι σας το λέω από τώρα, ότι μπορείτε να κάνετε πράγματα εκτός οικογένειας, δηλαδή solo, μόνοι σας ή με παρέες ή με δικά σας άτομα. Ναι, όντως, είναι πολύ καλά, παιδιά. Τι λες, Χριστό μου, γιατί έχω βγάλει... Χριστό μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πραγματικά. Φιλάκια πολλά. Και καρδούλες. Για όλους σας, παιδιά. Γιατί είσαστε ευγενικότατοι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, οπότε εδώ και το εμπενεγιούτσο μπορούμε να παίξουμε και να κινηθούμε έτσι στα πλαίσια τα οποία θέλουμε και δεν μπορούσαμε να κινηθούμε τις προηγούμενες μέρες, μπορεί ο καρκίνος, και να κάνει πολλά και διάφορα. Είναι στην διαδικασία του ίδιου του καρκίνου να διαλέξει τι πραγματικά θέλει να κάνει τώρα για το Σαββατοκύριακο και να περάσει και πάρα πολύ καλά. Απλά ελληνικά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να μπούμε στα λινταράκια μας.
Ποιον έχουμε λιονταράκι εδώ? Παιδιά, αρχίζω και λιώνω. Αρχίζω και θα λιώσω από το πώς γυαλίζεται. Μισό. Λοιπόν, δεν γίνεται δουλειά, έτσι. Έχω σκάσει πραγματικά. Λοιπόν, που είχαμε μείνει στα λιονταράκια. Λοιπόν, μισό λεπτό, γιατί, παιδιά, όντως αρχίζω και λιώνω, έτσι. Αχα. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω είναι ότι είναι μια ωραιότατη μέρα η Παρασκευή για τα λιονταράκια. Γιατί είναι στα πάνω τους ούτως ή άλλως, είναι στη μεριά του ήλιου και θα παραμείνουν μέχρι τις 22, οπότε από εκεί. Τι κάνουμε? Κάνουμε τα πάντα όλα. Ό,τι έχει βάλει στο μυαλό του το λιονταράκι για σήμερα, μπορεί να το πραγματοποιήσει. Αυτό ισχύει και για το επαγγελματικό και για το αισθηματικό. Το οικονομικό είναι λιγάκι κάπως, αλλά για σήμερα θα βρει τρόπο και θα το φτιάξει. Πώς σας φαίνεται, πώς σας ακούγεται αυτό? Ισχύει, θα σας πω γιατί παίρνει ατού το λιονταράκι και από τους δύο τώρα. Και από το ζυγό και από τον εαυτό του. Οπότε ναι, η ψυχολογία του είναι πάρα πολύ καλή, η διάθεσή του σαφώς είναι καλή, έτσι. Και επειδή είναι και αισιόδοξοι άνθρωποι γενικώς, τους δίνει το ατού και ο ζυγός και ανεβαίνουν πιο ψηλά. Οπότε ναι, θα δείτε μια πολύ ευχάριστη προσωπικότητα, μια ωραία άβρα, κάτι το οποίο μπορεί να περάσετε πάρα πολύ καλά. Μπορείτε να το κάνετε λοιπόν και στο εργασιακό αυτό, μπορείτε να το κάνετε και στις διακοπές και θα δείτε ότι θα είσαστε super duper wow για σήμερα Παρασκευή. Και στο οικονομικό θα βρείτε τρόπο να το καλύψετε με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορείτε, γιατί ήδη μπορείτε να βρείτε τρόπο. Και στα αισθηματικά έχουμε πολλές και μεγάλες επιτυχίες. Σας το λέω γιατί είναι εδώ μια πολύ ωραία κατάσταση, την οποία έτσι ήδη έχει διαμορφωθεί για σήμερα Παρασκευή, θα δούμε για το Σάββατο, αλλά πραγματικά ισχύει εδώ. Και έχετε έτσι μία τάση να αρχίζετε να παίρνετε λίγο τα πράγματα λίγο διαφορετικά, να κοιτάτε τον κόσμο με άλλο μάτι, να θελτάρετε πιο πολύ, να παίζει το ματάκι πιο πολύ. Προσέχτε όμως, γιατί αν υπάρχει ετερονίμηση, δεν ξέρω κατά πόσο θα μείνουν τα ματάκια. Σας βλέπω με γυαλιά γενικώς μετά. Έχετε το νου σας, γιατί το ματάκι πολύ παίζει και δεν ξέρω τι μπορεί να συμβεί σε αυτό το τομέα. Οπότε το έμπαινε κιούτσο εδώ, παιδιά, και το φλερτ το έχετε άνετα, σας το λέω από τώρα, είναι μια τέτοια μέρα. Οπότε για μένα εκμεταλλευτείτε τη και κάντε ό,τι ακριβώς θέλετε εσείς, γιατί μπορείτε να το κάνετε. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε για το λιονταράκι για αύριο, να δούμε τι γίνεται. Τι μου πάθατε και δεν μιλάτε εσείς? Λοιπόν, πάμε να δούμε τα λιονταράκια για αύριο. Λοιπόν, παραμένει η διάθεσή μας, και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, υψηλή για αύριο. Μιλάμε για τα λιονταράκια, παιδιά, για αύριο. Θα δείτε εδώ ότι στην ουσία θα χρειαστείτε να δείτε και άλλα άτομα που μπορεί να έχουν να κάνουν με το περιβάλλον σας, μπορεί να έχουν να κάνουν με το οικογενειακό περιβάλλον. Μπορεί να έχετε να δείτε μητέρα, πατέρα, συγγενείς κτλ. Πολύ αρκετό καιρό πριν θα τους δείτε. Μπορεί να δείτε κόσμο τον οποίο δεν είχατε δει πάρα πολύ καιρό. Μπορεί να επικοινωνήσει κάποιος από τους πρώην μαζί σας. Είναι μια τέτοια, πώς θα το πω, λίγο περίεργη ημέρα, αλλά πολύ καλή ημέρα. Μην σας φάνει δηλαδή περίεργο αν κάποιος από τους ξεχασμένους πρώην από το 1821 σας θυμηθεί και τύπου στείλει μήνυμα, τι κάνεις κτλ. Μην φανταστείτε ότι είναι μια περίεργη ημέρα. Λοιπόν, αλλά επίσης να σας πω ότι μπορεί να είναι περίεργη και να ξαφνιαστείτε λιγάκι από τα μηνύματα ή τις ειδήσεις που μπορεί να πάρετε, αλλά εξίσου μπορεί να κάνετε το οτιδήποτε αφορά εσάς. Δηλαδή και να δείτε και την οικογένειά σας και να δείτε φίλους γνωστούς ανθρώπους, τη αγάπη. Παιδιά, ναι, τι είναι αυτό το πράγμα σήμερα? Δεν ξέρω, τι έχετε, ανεμιστήρες, air condition, βάλτε τα όλα, ανοίχτε τα όλα. Τουλάχιστον στον Εύρο, από ό,τι μας είπε το κανάλι, το κορίτσι φυσάει. Εδώ τίποτα, έχει πέσει νεκραμάρα. Δεν ξέρω πού βρίσκεστε όλοι, αλλά σίγουρα, παιδιά, εντάξει, πεθαίνουμε σήμερα. Λοιπόν, όσον αφορά το επαγγελματικό, για τα λιονταράκια μου, θα σας πω ότι είναι normal. Εντάξει, μια χαρά, δεν έχετε ιδιαίτερο πρόβλημα, γιατί η διάθεση είναι καλή, αυτό θέλω να σας πω, έτσι. Λοιπόν,
και για σήμερα και για αύριο είναι καλή όσον αφορά τα επαγγελματικά. Οπότε εδώ δεν έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Εκτός και αν τα άτομα, τα λιοντάρια, έτσι, που δουλεύουν, έχουν δηλαδή μια επαγγελματική πορεία πάρα πολύ συγκεκριμένη, είναι μια πάρα πολύ ωραία ημέρα το Σάββατο να ξεκινήσουν και κάτι καινούριο, δηλαδή ανανέωσης συμβολέων ή υπογραφές ή οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτόν τον τομέα. Είναι μια εξαιρετική ημέρα για να μπορείτε να κάνετε αυτά τα πράγματα συγκεκριμένα. Όσον αφορά το οικονομικό, εδώ θα σας πω ότι είναι μία πάνω, μία κάτω. Δεν είναι κάτι περίεργο εδώ. Όσον αφορά όμως το συναισθηματικό, και επειδή υπάρχουν όλες αυτές οι εξελίξεις από σήμερα μέχρι και αύριο, θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό και σας έτσι τριγκάρει περισσότερο γιατί είσαστε έτσι λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι να έχει σχέση πάνω. Δεν είναι όλα τρία πουλάκια κάθονται, να περνάμε και λίγο κάπως αλλιώς, να μας μπαίνουν και άλλες ιδέες. Ξέρετε τι εννοώ, ξέρουν τα λιονταράκια. Οπότε εδώ μη σας φάνει περίεργο αν μπει και καινούρια άτομα, αν μπουν στη ζωούλα σας έτσι αυτές τις δύο τις ημέρες, δηλαδή σήμερα και αύριο, και μιλάω για τα λιονταράκια. Εγώ θέλω να μου πείτε αν είχατε επιτυχία, έτσι, ειδικά αυτό το Σαββατοκυριακό, από σήμερα δηλαδή Παρασκευή, που που λέμε, θέλω να μου πείτε τι έγινε και αν περάσατε και καλά. Περιμένω να δω τα μηνύματά σας. Λοιπόν, σκουμπιζόμαστε άλλη μια φορά, γιατί αρχίζω και λιώνω πραγματικά, παιδιά. Τουλάχιστον δικαιολογίζω πολύ άμα σκουμπιζόμαι. Οκ. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να μπούμε στα παρθενάκια. Ποιους έχουμε παρθενούς? Και η Νικολέτα. Νικολέτα, πρέπει να είσαι η μόνη που πρέπει να θυμάμαι. Σοβαρά τώρα. Καλησπέρα, ψάρι. Και για πρώτη φορά στα δεδομένα, πρέπει να είσαι το πρώτο ή το δεύτερο ψάρι που μπαίνει μέσα σε πρωινές εκπομπές. Νικολέτα, έτσι, δεν κάνω λάθος. Και καρδούλες. Λοιπόν, πάμε να μπούμε να δούμε τα παρθενάκια τι γίνεται. Λοιπόν, και βλέπετε ότι κουνάω το κεφάλι μου συγκεκριμένα, γιατί σοβαρά τώρα, ρε Σόνια, ρε, εσένα το όνομά σου το γράφει πάνω. Στη Νικολέτα γράφει Γκρίσα, Αθηνά. Πώς θα την πω? Αν ήταν το όνομά της, Αθηνά, θα το θυμόμουν. Μη μου κάνεις παράπονα. Δεν μπορώ. Δεν αγχωριέμαι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να μπούμε λοιπόν στα παρθενάκια. Με κάνετε και γελάω. Αυτό που θέλω να σας πω για σήμερα. Τι κάνει ο ή η παρθένος. Είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες οι κινήσεις που κάνει. Γιατί σήμερα είναι μία μέρα, σήμερα και αύριο, που επικεντρώνεται σήμερα πιο πολύ, έτσι, θα τα δούμε τα δεδομένα τα αυριανά, στις ανάγκες τις δικές του ή της. Δηλαδή, τι μπορεί να αφορά οι ανάγκες μίας ή ενός παρθένου, το σπίτι, την οικογένεια, τον εαυτό τους γενικά. Έχει να κάνει με δουλειές, έχει να κάνει με δουλειές σε γενικό πλαίσιο, έτσι. Μπορεί να ασχολούνται με κάποιο σπίτι, μπορεί να ασχολούνται με κάποιο ακίνητο, μπορεί να ασχολούνται μόνο με τα οικονομικά τους, μπορεί να ασχολούνται. Είναι πολλοί τομείς μαζί, μαζεμένοι εννοώ, αλλά συγκεκριμένοι, ώστε να μπορέσουν να βγάλουν άκρη. Αυτό το ατού τους το δίνει ο ζυγός εδώ, μπορούν να τελειώσουν στην ουσία συγκεκριμένα project που έχουν βάλει στο κεφάλι τους για να τελειώνουν, μπορεί να είναι επαγγελματικό. Το οικονομικό ούτως ή άλλως το έχουν αυτή τη στιγμή στο κεφάλι τους και πώς θα το φέρουν εις πέρας, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν το χρησιμοποιούν. Χρησιμοποιούν πάρα πολλά από τα οικονομικά και για δικά τους έξοδα, για σήμερα Παρασκευή, αλλά και για έξοδα τα οποία έχουν να κάνουν ως συνήθως με την οικογένεια. Έχουν μπει σε ένα τέτοιο τρυπάκι και συνήθως οι παρθένοι που έχουν οικογένεια, έχουν παιδιά κτλ.
Οι Παρθένοι που είναι solo εδώ λειτουργούν εντελώς διαφορετικά και κάνουν πράγματα που αφορούν μόνο τον εαυτό τους. Είναι όλοι εδώ, να το ξέρετε, τι λες αγάπη? Για το ζώδιο, παιδιά, δεν θυμάμαι κανενός. Γι' αυτό και ρωτάω, σας το λέω από τώρα. Είναι πάρα πολύ. Ναι, μπορεί να λέει για το ζώδιο. Δεν θα τη θυμάμαι, σας το λέω από τώρα. Ξεχνάω ολονών τα ζώδια, γι' αυτό και ρωτάω συνέχεια. Σας το λέω ξεκάθαρα. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά συγκεκριμένα λοιπόν που μπορεί να σκέφτεται ένας Παρθένος ή μία Παρθένος για σήμερα. Αλλά αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι μπορεί να κάνει τα πάντα. Δηλαδή, μπορεί να φέρει εις πέρας δουλειές, τις οποίες δεν μπορούσε να φέρει όλες τις προηγούμενες ημέρες. Για σήμερα Παρασκευή. Είναι λοιπόν μια πάρα πολύ συγκεκριμένη ημέρα σήμερα και πάρα πολύ καλή ημέρα. Θα δείτε και στο κομμάτι των αισθηματικών ότι και εκεί υπάρχουν κάποια πραγματάκια τα οποία ουσιαστικά μπορείτε να φτιάξετε ή να διευθετήσετε. Είναι πάρα πολύ σημαντική ημέρα. Σας το λέω γιατί από σήμερα και μέχρι αύριο μάλλον, επειδή ισχύει η ίδια η όψη, θα το δούμε μαζί σε λίγο αυτό, μπορείτε να πραγματοποιήσετε και κινήσεις αισθηματικής φύσεως. Αισθηματικής, όχι ερωτικής. Ακούστε με λίγο εδώ τι σας λέω. Δηλαδή, μπορείτε να προσεγγίσετε το έτερο νήμιση με τον τρόπο τον οποίο επιθυμείτε εσείς. Μπορείτε να επαναφέρετε ή να ξαναμπείτε σε μία σχέση μέσα που το κάνουν συχνά πυκνά οι Παρθένοι εδώ. Μπορείτε να μιλήσετε ουσιαστικά για πράγματα τα οποία σας αφορούν ή αφορούν το έτερο νήμιση ή τον άνθρωπο τον οποίο ενδιαφέρεστε και να το κάνετε και πάρα πολύ σωστά για να ακουστείτε αυτή τη φορά. Γιατί πολλές φορές θέλετε να πείτε, έχετε πράγματα να μιλήσετε και να πείτε και να βγάλετε προς τα έξω, αλλά με τις λάθος συνομιλίες τις δικές σας, άλλα καταλαβαίνουν, άλλα θέλετε να πείτε και άλλα γίνονται. Είναι πάρα πολύ σωστή λοιπόν αυτή η μέρα για να κάνετε τέτοιες κινήσεις. Οπότε, ναι, μπορείτε να κάνετε τα πάντα άλλα και εγώ σας το προτείνω, γιατί είναι μια τέτοια καλή ημέρα. Σας το λέω από τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους Παρθένους για αύριο. Λοιπόν, εδώ τι γίνεται. Ενώ λοιπόν είμαστε σε μια σωστή πορεία ουσιαστικά για σήμερα, κάποιοι ή και κάποιες από τους Παρθένους θα είναι λίγο παράωρες και περίεργες. Γιατί υπάρχουν κάποιες όψεις, και δεν μιλάω για τις τωρινές τις όψεις, οι οποίες θα σας φέρνουν λίγο σε αμφιβολίες. Αμφιβολίες για τον εαυτό σας, αμφιβολίες για το πώς έπρεπε να είχατε κινηθεί και μέσα στην οικογένεια και μέσα στις σχέσεις σας, μήπως δεν έπρεπε να παντρευτώ καθόλου, μήπως δεν έπρεπε να ραβωνιαστώ, μήπως δεν έπρεπε να κάνω παιδιά, μήπως. Όλα αυτά έρχονται στο κεφάλι σας. Δεν είναι όμως για όλους τους Παρθένους, έτσι, για να εξηγούμαστε. Άλλοι Παρθένοι μπορείτε να βρεθείτε στην ευχάριστη θέση και κατάσταση, αν θέλετε, να κάνετε κάποιες διαδρομές, μετακινήσεις κτλ. Και εκεί είναι το κλου της υπόθεσης, ότι και αυτοί που σκέφτονται τα πάντα όλα και αυτοί που είναι σε καλύτερο mood έχουν την ίδια ουσιαστικά διάθεση. Εάν σας πάρει από κάτω, κοινώς, θα το πω καλλιτεχνικά, τον ήπιαμε. Απλά ελληνικά. Οπότε, για να μην γίνει αυτό, τι κάνουμε? Δεν σκεφτόμαστε αυτά τα πράγματα. Δεν πρέπει να τα σκεφτούμε και να παραμείνουμε στο ίδιο mood, ουσιαστικά, σας το λέω σαν tip της ημέρας, για να μπορέσετε να κρατήσετε αυτό το ωραίο το mood το σημερινό. Σας το λέω από τώρα, για να ξεκαθαρίσει το κεφάλι σας. Είδατε ότι κάποιοι είσαστε σήμερα έτσι και κάποιοι αύριο. Αύριο λοιπόν θα είναι ακριβώς το αντίθετο. Ελπίζω να καταλαβαίνετε το τι σας λέω. Τώρα, όσον αφορά τα επαγγελματικά και οικονομικά, εδώ αρχίζει και κόβει παραπάνω το μυαλό σας. Γιατί έχει το ατού του ζυγού. Ο ζυγός έχει την έμφυτη ικανότητα να παραμερίζει πράγματα που αφορούν τις κακοτοπιές και να σας δίνει λύσεις. Εδώ βρίσκεστε στην ευχάριστη θέση να βρίσκετε λύσεις όσον αφορά και το επαγγελματικό σε κάποιες περιπτώσεις, αν δεν το έχετε τακτοποιήσει ήδη, αλλά και το οικονομικό. Βρίσκετε ουσιαστικά άμεσες λύσεις. Για μένα, χρησιμοποιήστε το ατού αυτό εδώ του ζυγού. Όσον αφορά το αισθηματικό είναι μια άλλη υπόθεση. Είδατε ότι σας είπα ότι κάποιοι σκέφτεστε στο κομμάτι το αισθηματικό λίγο περίεργα, έτσι. Και εδώ αυτό το κάνουν οι άνθρωποι που όταν παραβρίσκονται πάρα πολλές ώρες ουσιαστικά μόνοι τους. Όταν δεν βρίσκεστε μόνοι σας, δεν σας αφήνει αυτό το περίεργο συναίσθημα να σκεφτείτε τόσο πολύ και κάνετε άλλα πράγματα. Οπότε ένα tip της ημέρας, και κρατήστε το αυτό, είναι αυτό, να βρίσκεστε μονίμως, δεν εννοώ 24 ώρες το 24ωρο, αλλά τις περισσότερες ώρες με κόσμο. Κόσμο ο οποίος μπορεί να είναι φίλοι, μπορεί να είναι συγγενείς, ακόμα και το έτερο νήμιση, για να μην σας κάνει να σκέφτεστε όλα αυτά τα περίεργα πράγματα. Ελπίζω ουσιαστικά να
να κάνετε αυτό το οποίο σας λέω για να φύγει αυτή η περίεργη όψη, όχι σε όλους, σε μερικούς από εσάς. Έτσι. Λοιπόν, εσείς, ό,τι δεν καταλαβαίνετε, μην μου το λέτε παντού, ό,τι δεν καταλαβαίνετε, ρωτήστε με. Εντάξει. Λοιπόν, προς το παρόν δεν σας έχω κουράσει, έτσι δεν είναι. Είμαστε σε καλά επίπεδα. Αν και έχω λιώσει εγώ εδώ, τραβάω μαξιλαράκια, τραβάω πράγματα, κάνω πολλά και διάφορα για να είμαι κι εγώ άνετα και να μπορώ να βγάζω στην ουσία, να βγάζουμε μαζί, γιατί μαζί τα βγάζουμε εδώ τα αστρολογικά. Λοιπόν, να πάρουμε μία ανάσα, γιατί εδώ έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε ουσιαστικά για τους ζυγούς και θα τα ακούσω κι εγώ, γιατί κι εγώ είμαι ζυγός με ζυγό. Αυτό που θέλω να σας πω εδώ και ξέχασα να σας το πω, είναι για να ξέρετε 1000% καλύτερα πώς θα κινηθείτε σήμερα και αύριο ή αναλόγως ή το μήνα, αναλόγως τη ζώδια λέμε, όπως είναι σήμερα και αύριο, καλό θα είναι να ακούτε και το ζώδιό σας, αλλά και τον οροσκόπο, έτσι. Π.χ. εγώ θα ακούσω τώρα το ζυγό, γιατί είμαι ζυγός με ζυγό, οπότε θα ξέρω 1000% τι πρέπει να κάνω. Για εσάς ξέρετε επίσης τι πρέπει να κάνετε. Okay. Λοιπόν, καφεδάκι, μικρή γουλίτσα για να μας φτάσει. Λοιπόν, και θα δείτε σήμερα ότι για τους ζυγούς, αν δεν το έχετε καταλάβει, είναι μία μέρα στο τρέξιμο. Μία μέρα που έχει ξεκινήσει από σχετικά πάρα πολύ νωρίς για πάρα πολύ κόσμο, για τους ζυγούς, εκτός από τους ζυγούς που είναι εκτός. Λοιπόν, αυτοί παιδιά είναι κουκουρούκου σερνάτα, έχουν ξυπνήσει και αυτοί όμως από το πρωί και κάνουν επίσης κάποιες δουλειές που αφορούν τα επαγγελματικά τους, δεν τη γλιτώνει από εκεί ο ζυγός, γιατί έχει μια τακτική διαδικασία. Αν ξεφύγει από αυτή την τακτική διαδικασία, τότε μπερδεύεται πολύ και δεν ξέρει πώς πρέπει να κινηθεί. Οπότε λοιπόν εδώ τακτοποιεί, το πρώτο πράγμα που τακτοποιεί είναι το επαγγελματικό. Ακόμα και όταν βρίσκεται σε διακοπές. Δεν είναι περίεργο για τον ζυγό αυτό. Πολλοί ζυγοί το κάνουν αυτό. Παρατηρήστε τους και θα το δείτε. Λοιπόν, και ειδικά όταν έχουν δικές τους δουλειές. Έτσι. Όσον αφορά το κομμάτι το οικονομικό, αρχίζει και ψιλοζορίζεται λίγο, γιατί εδώ, ναι μεν κάνει τα πάντα όλα, όσον αφορά προς το, κάνει τα πάντα όλα με τον τρόπο που μπορεί, έτσι, όχι με πλάγιους τρόπους που χρησιμοποιούν άλλα ζώδια, με τον σωστό τρόπο εδώ, οπότε εδώ κάνει πολλά πράγματα που αφορούν το οικονομικό για να μπορεί να έχει προσταζή. Αυτό αναζητά και να είναι και λίγο καλύτερα, γιατί θέλει και τα πράγματά του, θέλει να περνάει και καλά, θέλει πολλά, θέλει ο ζυγός, αλλά το θέμα είναι τι μπορεί να πραγματοποιήσει και το τι όχι. Οπότε εδώ, και θέλω να το ξέρετε, είναι μια εξαιρετική ημέρα παρόλο την κούραση του ζυγού, να τα βγάλει όλα εις πέρας, έτσι, αλλά προσεκτικά με το κομμάτι της υγείας του. Λοιπόν, σας το λέω ξεκάθαρα, γιατί πολλοί ζυγοί δεν ξέρουν πόσο κουράζονται. Δεν το καταλαβαίνουν, και μπορούν να πέσουν τα ανάσκελα και να λένε «Αχ, τι έπαθα». Το κάνει ο ζυγός αυτό. Λοιπόν, όσον αφορά λοιπόν το αισθηματικό, αυτό που πρέπει να ξέρετε για σήμερα Παρασκευή είναι μια ωραιότατη ημέρα να παίξουμε το εμπενεγιούτσο, αλλά είναι μια λίγο περίεργη ημέρα, γιατί από χθες, αν τους έχετε παρατηρήσει, αρχίζουν και βγάζουν παράπονα. Και βγάζουν παράπονα. Παρθενάκι. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, έτσι, άκουσες. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό, γιατί εδώ, ναι μεν μπορούμε να παίξουμε μπενεγιούτσο, είναι υψηλά η λίμπητο, το ξέρουμε για όλο τον χρόνο μπορεί να ισχύει αυτό, όχι μπορεί, ισχύει για τους ζυγούς, αλλά εδώ αρχίζουν και κάνουν παραπονάκια όσον αφορά τον αισθηματικό τομέα. Όταν είναι ελλειπής ο συναισθηματικός τομέας σε ένα ζυγό, έχουμε θέμα. Αν είναι ολοκληρωμένο το αισθηματικό και χωρίς να έχει παίξει το ρόλο το ερωτικό εδώ, δώστε με ένα λεπτάκι. Παρακαλώ. Ναι, κάνω εκπομπούλα. Δεν πειράζει. Γιατί, πείτε μου. Τι ώρα το θέλετε το ραντεβού? 4:30. Ωραία. Θέλετε να κοιτάξω, γιατί τώρα κάνω το live και δεν είναι σωστό αυτό που κάνω, αλλά να σας πάρω εγώ μόλις τελείωσε η εκπομπή.
Και εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, πολλοί κόσμος δεν ξέρει ότι είμαστε στην εκπομπή, αλλά και ζητάει συγγνώμη και δεν χρειάζεται εδώ, παιδιά, γιατί εννοείται ότι δεν ξέρετε. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει, θυμίστε μου πού είχαμε μείνει. Και μην ξεχάσουμε να πάρουμε τον άνθρωπο, Λοιπόν, αυτό που σας έλεγα. Γεια σου, αγάπη μου. Καλώς όρισες. Λοιπόν, ναι, στο ζυγό. Ευτυχώς που έχω την άντρη, παιδιά, και με βάζει στο δρόμο. Γεια σας, Σπύρο μας. Φιλάκια πολλά. Καλώς ορίσατε κι εσείς, λοιπόν. Αγγελική μου, από πού μας βλέπεις? Κύριε Σπύρο, πίνετε καφεδάκι εσείς? Έχουμε φτιάξει και όλοι οι υπόλοιποι. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας πω, λοιπόν, είναι ότι όταν δεν είναι καλυμμένος ο ζυγός, και για σήμερα, αλλά για όλες τις μέρες σχεδόν, έτσι, και ειδικά σήμερα, αν δεν είναι καλυμμένος από καρδίτσα, έχει ζέστη, μωρό μου, πολύ από εκεί? Ο Σπύρος ήπια κάπου, παιδιά. Οκ. Λοιπόν, εμείς είμαστε κύριε Σπύρο μας, στο decaf, να ξέρετε. Λοιπόν, οπότε εδώ, παιδιά, αν δεν είναι καλυμμένος συναισθηματικά ο ζυγός, κάτι του λείπει. Δεν είναι μόνο το ερωτικό εδώ, το οποίο τη libido την έχει σάουνα, κατάλαβα. Ωραία περνάμε στην εξοχή όλοι μας. Υπομονή, υπομονή, παιδιά. Είπανε ότι ίσως να ψιλοαλλάξει ο καιρός, δεν ξέρω τι θέλουν να πούνε. Ναι, ξέρεις τι γίνεται, Σπύρο? Πρέπει να ανεβάσω πιο ψηλά τον υπολογιστή, αλλά δεν γίνεται τώρα. Κάτσε να δω αν γίνεται. Αν τη βλέπετε την Τζοκόντα, τέλος πάντων. Πάλι τη μισή Τζοκόντα βλέπουμε, Σπύρο. Λοιπόν, οπότε, τη βάλω εδώ για να βλέπετε εμένα και όχι την Τζοκόντα. Θα τη δούμε άμα χρειαστεί. Το κορίτσι μου. Γεια σου, αγάπη μου. Τι κάνεις, Ραφαέλα μου? Η Ραφαέλα τα καταφέρνει πάντα και μπαίνει πριν φτάσουμε στο σπορτιό, παιδιά, σας το λέω. Δεν ξέρω πώς το κάνει. Υπολογίζει την ώρα, Ραφαέλα. Λοιπόν, οπότε θέλουμε... Τι λες, αγάπη? Αμέ. Ξέρεις τι ωραία που περνάμε εδώ? Τέλεια. Δεν είναι κακή ιδέα αυτή, άντρη. Και σε αυτή την πρόσκληση, την οποία εννοείται με χαρά έχω δεχτεί όταν θα είμαστε και μπορούμε και πρέπει να είμαι σε κάποια συγκεκριμένα σημεία, θα φέρω και τους υπολογιστές μαζί, εδώ τα πράγματά μου όλα, εννοείται, γιατί με αυτά ταξιδεύουμε μόνο. Και πρώτα ο Θεός και συναντηθούμε, θα περάσουμε, στο λέω από τώρα. Δεν θα πω πώς, θα το δεις. Λοιπόν, αλλά και πάλι εδώ μόνο αυτό που κάνετε, παιδιά, που μου κάνετε έτσι παρεούλα και μου φτιάχνετε τη διάθεση, θα το σκεφτώ. Εντάξει, δεν υπάρχετε πουθενά, σας το λέω εγώ τώρα. Λοιπόν, παιδιά, είσαστε όλοι. Ό,τι ώρα θέλετε μπορείτε να έρθετε να κάνουμε την εκπομπή, δεν το συζητάμε εδώ. Λοιπόν, και να πούμε και πράγματα τα οποία αφορούν εσάς, έτσι, δεν το συζητάμε. Ο Δούκας τα πήρε στο κρανίο πριν, άρχισε και φύσαγε, γιατί μίλαγα συνεχόμενα και έκανε... Και πέρασε από δίπλα, τώρα βγαίνει έξω, είναι έξω και τώρα θα περάσει, μάλλον προς τα εδώ θα έρθει, άμα δεν πάει να κάτσει στο κρεβάτι να μην ακούει τη μάνα του. Δουκάκο! Έλα εδώ, μωρό μου. Έλα εδώ, αστέρι μου. Έλα εδώ. Έλα στη μαμά. Ανέβα πάνω. Πού ήσουν, τι έκανες έτσι? Έλα εδώ. Εδώ, στη μαμά, έλα. Για ανέβα, εδώ, στη μαμά. Να το Δουκάς. Να το Δουκάκι. Πήγαινε κάτι, θα παίξουμε μετά, εντάξει. Ο κύριος Δουκακούλης, λοιπόν. Τι λες, αγάπη? Ποιος, μωρέ, θα μας διώχνει, μωρέ? Μωρέ, που θα μας διώχνουνε κιόλας. Τι λες, αγάπη? Έχουμε τέτοια πράγματα. Μάλιστα. Σόνια, για σένα μιλάω. Να. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει, ρε, εσείς? Είχαμε μείνει στο ζυγό.
Ναι, εδώ παιδιά θα σας πω ότι αν δεν είναι καλυμμένος ο ζυγός συναισθηματικά, έχει θέματα. Έχει θέματα και επειδή θέλει να είναι καλυμμένο σε αυτό το σημείο, μπορεί να προκαλέσει ουσιαστικά πρόβλημα. Πρόβλημα σε τι? Δηλαδή να ανοίξει το στόμα του ή το στόμα της και να πάρει μπαλίτσα πολύ κόσμο εδώ. Σας το λέω από τώρα. Οπότε να προσέξουν έτσι λίγο τα τέτοια των ζυγών, γιατί θα ακούσουν πολλά παράπονα εάν χρειαστεί. Εάν το παίξετε όμως έξυπνα, θα δείτε ότι μπορείτε να τη σώσετε την κατάσταση εάν τον καλύψετε συναισθηματικά. Δεν εννοώ μόνο ερωτικά, έτσι. Γιατί δεν παίζει ρόλο μόνο αυτό σε ένα ζυγό. Παίζει το συναισθηματικό, να αισθάνεται ασφαλής. Είναι σημαντικό για το ζυγό εδώ, έτσι. Είναι τρίκ, το οποίο τρίκ, έτσι, που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε τι γίνεται με τα αυριανά δεδομένα του Σαββάτου για το ζυγούλι. Σπύρο, τον είδες το Δουκακούλι? Λοιπόν, τι κάνει ο ζυγός για το Σαββατοκύριακο? Το Σάββατο, θα σου βάλω και καρδούλες. Για σένα, Σπύρο μου. Λοιπόν, το Σάββατο είναι μια εντελώς διαφορετική διαδικασία, παρόλο που έτσι, πώς να το πω, είναι αυτή η εβδομάδα ήταν πάρα πολύ κουραστική ουσιαστικά για τους ζυγούς και θα συνεχίσουν να κάνουν πράγματα ακόμα και το Σαββατοκύριακο. Θα δείτε ότι εδώ ο ζυγός θα χρειαστεί το κομμάτι της ξεκούρασης, το οποίο του αναλογεί ουσιαστικά. Οπότε το Σάββατο, ειδικά το Σάββατο, δεν μιλάμε για την Κυριακή, γιατί δεν έχουμε βγάλει αποτελέσματα για την Κυριακή, ίσως και να τα βγάλουμε, θα δούμε, και σε διαφορετική ώρα για να είσαστε όλοι μέσα. Είναι μια ωραία ημέρα να ασχοληθεί με τον εαυτό του. Τον εαυτό του ή τον εαυτό της. Που σημαίνει τι? Ότι κάνει πράγματα που αφορά τον εαυτό του. Παιδιά, συγγνώμη, δεν γίνεται διαφορετικά. Παρακαλώ. Ναι, αγάπη μου, τι κάνεις? Πού είσαι? Ωραία. Τι ώρα τελειώνεις εσύ? Οκ, ωραία. Οπότε θα τελειώσω και να σου κάνω κλίση. Εντάξει, αγάπη μου, έλα, φιλάκια. Bye. Θυμηθείτε ότι έχουμε τουλάχιστον 3 άτομα να πάρουμε μετά, έτσι. Λοιπόν, ναι, λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ ωραία ημέρα για το κομμάτι της ξεκούρασης ουσιαστικά που αναλογεί στο ζυγό. Ο ζυγός μπορεί να κάνει τα πάντα όλα, έτσι, και να έρθει τα ανάσκελα, γιατί δεν καταλαβαίνει το κομμάτι της κούρασης του. Οπότε εδώ, εάν τον αφήσετε και ξεκουραστεί, γιατί έχει να κάνει με πάρα πολύ κόσμο ο ζυγός, ποτέ δεν είναι μόνος του, και ηρεμήσει και χαλαρώσει, και είναι ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να είναι, έτσι, χωρίς να ζορίζεται, θα δείτε ένα διαφορετικό ζυγό. Ένα ζυγό που είναι εξωκαρδιά, ένα ζυγό που θέλει να δώσει στον κόσμο, η άβρα του είναι εντελώς διαφορετική, όπως παίρνω εγώ ενέργεια αυτή τη στιγμή από εσάς, γιατί στην ουσία αυτό κάνουμε με την παρέα. Και βλέπετε ότι παρόλο που όντως είμαι κουρασμένη, ότι έχω κάνει τα πάντα όλα, παιδιά, προσπαθώ και δίνω και ξαναδίνω από την ενέργεια τη δική μου, την ξαναπαίρνω πίσω από εσάς. Βλέπετε ότι γίνεται αυτό το ωραίο, αυτή η διαδραστικότητα. Δίνει ο ζυγός. Είναι ένας άνθρωπος που δίνει. Δεν είναι όμως όλοι οι ζυγοί έτσι. Θα παρατηρήσετε ότι έχουν τρομερές διαφορές μεταξύ τους. Πάρτε ένα παράδειγμα όπως είμαι εγώ, καλή ώρα αυτή τη στιγμή, και πάρτε έναν άλλον ζυγό που είναι του Οκτωβρίου. Θα δείτε ότι οι διαφορές είναι τρομερές μεταξύ μας. Οπότε αυτό θα δείτε ότι ισχύει όταν θα κάνουμε αναλυτικά για τα δεκαήμερα, για τους ζυγούς γυναίκες με άντρες. Έχουν τρομερές διαφορές. Αυτό λοιπόν θα γίνει στο τέλος του μήνα, σας το λέω από τώρα για να το ξέρετε, πρώτα ο Θεός να είμαστε καλά. Θα γίνει μέσω του Osiris Club, το κάνουμε μία φορά το μήνα πλέον, γιατί είναι πάρα πολλές ώρες η εκπομπή αυτή, οπότε θα ξέρετε ακριβώς το τι γίνεται με όλα τα ζώδια, όλα τα δεκαήμερα, γυναίκες και άντρες ξεχωριστά. Είναι πάρα πολύ σημαντική η εκπομπή αυτή, έτσι. Λοιπόν, οπότε εδώ, εάν τον αφήσετε λοιπόν και ξεκουραστεί, όπως έχουμε πει, θα δείτε κάτι άλλο. Θα δείτε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Δηλαδή, θα φτιαχτεί, θα ντυθεί, θα είναι ο άνθρωπος που θέλει να είναι και φαίνεται στον καθρέφτη ότι του αρέσει ο εαυτός του. Αυτό δείχνει και προς τα έξω. Αυτό έχει μέσα του και το βγάζει.
Αυτή είναι η ιδιότητα εδώ του ζυγού και θέλει να περνάει καλά. Θέλει να περνάει καλά είτε μόνος του ή μόνη της, είτε με τα άτομα τα δικά του. Αυτά δηλαδή που έχει διαλέξει ο ζυγός. Γιατί κάνει ξεκαθάρισμα με ποιους θέλει να είναι, με ποιους θέλει να πορεύεται μαζί. Αυτό ισχύει και για το ετερονίμηση, έτσι. Και για τα άτομα τα οποία διαλέγει να κάνει παρέα και να συναναστρέφεται. Είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα τα άτομα. Παρατηρήστε το. Ενώ μιλάει με όλο τον κόσμο, και είναι μια τέτοια μέρα το Σάββατο που μπορεί να την καλύψει βγαίνοντας, κάνοντας δραστηριότητες που ανήκουν στη δική του τη μεριά και όλα τα υπόλοιπα. Εάν το ζορίσεις για κάποιο λόγο, γίνονται διαφορετικοί άνθρωποι. Αυτό ισχύει για όλους τους ζυγούς. Αν όμως τους αφήσετε ελεύθερους και σας προτείνουν οι ίδιοι πράγματα και κάνουν που τους αρέσει και η παρέα και όλα τα υπόλοιπα, θα δείτε πόσο καλά μπορείτε να περάσετε με ένα ζυγό. Παιδιά, παρατηρήστε τους, είναι καλύτερη παρέα. Σας δίνουν ό,τι έχουν μέσα τους και θέλουν να περνάνε καλά και να περνάνε και τα άλλα άτομα καλά. Δεν είναι παρτάκιδες εκεί. Παρατηρήστε το και θα το δείτε. Δεν ισχύει όμως για όλους τους ζυγούς. Σας το λέω άλλη μια φορά. Πάμε να δούμε το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό για το Σάββατο. Στο οικονομικό ψιλοζορίζεται λίγο, γιατί προσπαθεί να κάνει πράγματα σε πολύ λιγοστό χρονικό διάστημα. Εδώ, ναι, μπορεί να ψιλοζοριστεί λιγάκι, εδώ, οπότε δείχνετε του μία περισσότερη εύνοια όσο αφορά το οικονομικό. Δηλαδή, μην τον ζορίζετε στα οικονομικά, γιατί ένας ζυγός, επειδή θέλει να δίνει, κάνει πράγματα για τους άλλους και για τον εαυτό του, αλλά περισσότερο για τους άλλους. Όταν δεν έχει να δώσει, είναι ζορισμένος, κρατιέται πίσω. Έτσι, μπορεί να σου πει ένα σωρό δικαιολογίες, ώστε να μην σου πει ότι δεν έχει για να βγει οτιδήποτε άλλο. Κάνουν τέτοια πραγματάκια τα οποία οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν πόσο πολύ ζορισμένοι μπορεί να είναι ή να μην μπορούν να δώσουν. Οπότε κάθονται μέσα ουσιαστικά στο σπίτι. Σας δίνω ένα παράδειγμα, για να μην μπουν έτσι, ότι δεν έχουν για να βγουν. Κάνουν και αυτά οι ζυγοί, κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Οπότε όταν τους ξέρουν κάποια άτομα δικά τους, βγάλτε τους έξω, αλλά με λίγο διαφορετικό τρόπο θα δείτε ότι αυτό το κόλπο πιάνει πάντα. Λοιπόν, θα το δείτε ότι σιγά σιγά θα φτιάχνει όμως, γιατί έχει τα up and down το οικονομικό, οπότε θα είναι σε καλύτερη κατάσταση τις επόμενες ημέρες. Τώρα, όσον αφορά λοιπόν το αισθηματικό, θα σας πω κάτι για το Σάββατο. Είναι από τους ανθρώπους ο ζυγός και γενικά οι περισσότεροι από τους ζυγούς, που σας είπα ότι είναι έξω καρδιά. Αυτό έχει να κάνει όμως και με το ετερονίμηση, το οποίο του δίνει τη δυνατότητα να είναι έξω καρδιά, γιατί ένας ζυγός ο οποίος μπορεί να είναι solo, μπορεί να είναι εντελώς διαφορετικός από όλους τους υπόλοιπους που έχουν κάποιον άνθρωπο δίπλα τους. Οπότε παρατηρήστε το αυτό, δείτε ποιους ζυγούς έχετε δίπλα σας και θα είναι ακριβώς όπως τους θέλετε το Σαββατοκυριακό, δηλαδή έξω καρδιά, εάν είναι τυχεροί στο κομμάτι το αισθηματικό. Σας το λέω άλλη μια φορά, γιατί παρόλο τη libido που χρησιμοποιεί, δηλαδή μόνο το ερωτικό που χρησιμοποιεί ο ζυγός, δεν έχει μόνο να κάνει αυτό. Εντάξει, ξέρει και το ξεχωρίζει και ξέρει πώς μπορεί να δώσει στο ετερονίμηση και να πάρει από το ετερονίμηση. Έτσι, δεν περιμένει ποτέ να πάρει ένα ζυγός ο οποίος είναι του Σεπτεμβρίου. Παίρνει όμως ένας ζυγός ο οποίος είναι του Οκτωβρίου. Έχουν τρομερές διαφορές μεταξύ τους, σας το λέω από τώρα. Λοιπόν, αυτά για τους ζυγούλιδες. Άκουσα κι εγώ στην ουσία από εμένα την ίδια τι πρέπει να κάνουμε για το Σαββατοκύριακο. Παιδιά, αρχίζω και λιώνω σοβαρά τώρα, έτσι. Πολύ θα ήθελα να ξαπλώσω κι εγώ στο πάτωμα που είναι ο Δουκακούλης. Και να μπούμε στα φιλαράκια μου, τα αγαπημένα τους Σκορπιούς. Πάμε λοιπόν να δούμε σε οτιδήποτε αφορά για σήμερα για τους Σκορπιούς. Σήμερα είναι μια λίγο κάπως ημέρα, αλλά δεν θα σας πω ότι είναι κακή. Δεν είναι κακή γιατί δεν έχει πολλά παρατράγουδα, δηλαδή δεν έχει πολλά πράγματα που μπορεί έτσι να σας νευριάσουν, δεν έχει πολλά πράγματα τα οποία μπορούν έτσι να σας διαλύσουν το νευρικό σύστημα. Δεν είναι τέτοια ημέρα. Είναι μια σχεδόν καλή ημέρα, αλλά είναι λίγο βαρετή. Θα το θέσω έτσι για να το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, θα δείτε ότι στο επαγγελματικό μπορεί να έχετε όμως λόγω του ζυγού και από τη δική σας τη μεριά πολλές ιδέες που μπορείτε να αναπτύξετε μέσα στον επαγγελματικό σας χώρο από τη στιγμή την οποία δουλεύετε αυτή τη στιγμή. Οπότε εδώ μπορεί αυτό που μπορεί να σας εντρικάρει λιγάκι και να σας εξάπτει την φαντασία σας και τη δημιουργικότητά σας, πιο πολύ δημιουργικότητα στο κομμάτι το επαγγελματικό, θέλω να σκεφτείτε κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο το οποίο θα σας πω. Σκεφτείτε, γιατί είναι λίγο low ημέρα, οπότε μπορεί να μην έχει τόσο πολλή δουλειά ή να μην έχετε πολλά πράγματα να κάνετε στο επαγγελματικό. Πώς ήταν οι μέρες παλιά, όταν δουλεύατε πάρα πολύ, όταν είχε πάρα πολύ κόσμο. Τι λες, αγάπη? Ωραία, χαίρομαι, αγάπη μου. Λοιπόν, οπότε
Αν κρατήσετε αυτό το σημείο που σας λέω αυτή τη στιγμή, κρατήστε το σαν tip, σκεφτείτε όλη τη διαδικασία που κάνατε και τον τρόπο τον οποίο δουλεύατε, μπορεί να είναι πριν πολλά χρόνια πριν. Μπορεί να κάνετε κάτι συγκεκριμένο και να ήρθε το δικό σας το χρηματικό κάπως πιο προώρα. Σκεφτείτε αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή που είχατε τον πιο πολύ κόσμο και τότε θα δείτε ότι το μυαλό σας, το μυαλό των σκορπιών, δουλεύει 24/7. Ξέρω τι σας λέω, χρησιμοποιήστε αυτό το κόλπο για να μπορούμε να πάμε παρακάτω στο κομμάτι το επαγγελματικό, γιατί έχετε το κομμάτι της δημιουργικότητας σήμερα. Λοιπόν, όσον αφορά το κομμάτι το αισθηματικό, θα δείτε ότι για κάποιο λόγο είναι τα πράγματα ήπια. Αυτό το δημιουργεί ο ζυγός. Ο ζυγός και έχετε και φυτή, έτσι, χαλαρή διάθεση, πιο ευχάριστη, πιο ξεκούραστη από το Λέον και από το ζυγό ταυτόχρονα. Είναι ένα πολύ ωραίο συνδυασμός για το Σκορπιό αυτό. Λοιπόν, που σας βοηθάει ουσιαστικά να είσαστε πολύ πιο ήπιοι σαν χαρακτήρες. Παρατηρήστε το και θα το δείτε. Δηλαδή, ο Σκορπιός γενικά, όλοι οι Σκορπιοί, και παρατηρήστε το, θα το δείτε και το ξέρετε και εσείς οι ίδιοι από τον εαυτό σας, έχουν κάποια βίαια, κάποια σκασίματα στη συμπεριφορά τους. Αυτά έχουν μειωθεί. Και παρατηρήστε το και σήμερα και για αύριο που θα βγάλουμε τα αποτελέσματα σε λίγο. Οπότε εδώ είναι πολύ πιο εύκολο να έρθουν σε συζητήσεις που μπορεί να μην έχουν κάνει με το ετερονίμηση, σε πράγματα που να μην έχουν κάνει με το ετερονίμηση, σε πράγματα που θέλουν να πούνε και δεν μπορούσαν να πούνε για πολλούς και διαφόρους λόγους. Μπορείτε να κάνετε τα πάντα όλα. Είσαστε σαφώς πιο θελκτικοί, πιο ερωτικοί, πιο συνεννοήσιμοι και, πώς να το πω αλλιώς, πιο ερωτικοί. Πάρα πολύ ωραία. Πες μου ημερομηνία, εδώ, γιατί υπάρχουν κάποιες διαφορές στο Νοέμβρη. Λοιπόν, οπότε εδώ ουσιαστικά βλέπετε έναν διαφορετικό εαυτό, πολύ πιο ήπιο δικό σας σήμερα. Οπότε εδώ μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και στο ερωτικό και στο συναισθηματικό. Σε καλύπτει η Αγγελική, σε καλύπτει αυτό που λέω. Το λέω. Και να ξέρετε και κάτι, οι Σκορπιοί που έχετε τώρα ένα ετερονίμηση ή πολλά χρόνια πριν και είσαστε με αυτόν τον άνθρωπο μαζί, θα δείτε ότι μπορείτε να συνεννοηθείτε πολύ πιο εύκολα εδώ. Χωρίς να υπάρχουν καυγάδες, χωρίς να υπάρχουν αυτά τα σκασίματα, τα επαναλαμβανόμενα κτλ. Παρατηρήστε το και πείτε μου. Μπορείτε επίσης κάλλιστα και άνετα να παίξετε το παιχνίδι του έμπαινο γιούτσο ό,τι ώρα θελήσετε. Σας το λέω από τώρα γιατί είναι ατού αυτό. Χρησιμοποιήστε το για μένα. Λοιπόν, πάμε να μπούμε παρακάτω, να δούμε τι μελιγενέστε για τους Σκορπιούς για αύριο. Λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία η αυριανή και σας το λέω από τώρα, σιγά σιγά να μπαίνετε στο mood, έτσι, ή στο mode αν θέλετε, ένα από τα δύο, των διακοπών. Το Σαββατοκύριακο είναι μια πάρα πολύ ωραία έτσι, ψυχολογική κατάσταση την οποία μπορεί να έχει λόγο ζυγού εδώ και όψεων ο Σκορπιός και να τη χρησιμοποιήσει στην ουσία με τον τρόπο τον οποίο θελήσει ο ίδιος ή η ίδια. Θα δείτε ότι το κομμάτι των επαγγελματικών δεν τον απασχολούν για το Σαββατοκυριακό, γιατί κάνει ένα τύπου off από τα επαγγελματικά. Αλλά αν είναι κάτι να το τρέξει, ίσως να το τρέξει από Δευτέρα ή να πραγματοποιήσει κάποιες κινήσεις που έχουν να κάνουν με τον επαγγελματικό τομέα. Όσον αφορά το οικονομικό, δεν θέλω να κάνετε σπασμωδικές κινήσεις. Τι εννοώ με το σπασμωδικές κινήσεις? Πολλοί από τους Σκορπιούς, όπως και πολλά άλλα ζώδια, παιδιά, πολλοί κόσμος, έχετε κάποιες συγκεκριμένες, πώς να το πω, αιμονές. Έτσι, μπορεί να είναι με το ποτό, μπορεί να είναι με τον τζόγο, μπορεί, πολλά μπορεί εδώ, οπότε όλοι έχουμε, δεν το συζητάμε εδώ. Οπότε εδώ, με το τσιγάρο, με το οτιδήποτε παιδιά έχει να κάνει, εν πάση περιπτώσει, εδώ θέλω λίγο να προσπαθήσετε να το μειώσετε και να αφοσιωθείτε στο τι θέλετε πραγματικά να κάνετε εσείς και το πώς πρέπει να περάσετε καλά αυτό το Σαββατοκύριακο και ειδικά το Σαββάτο. Εδώ λοιπόν θα χρειαστεί λίγο ξεκούραση για τους Σκορπιούς παραπάνω και να δούνε στην ουσία τι θέλουν να κάνουν. Ό,τι και να θελήσετε να κάνετε για αυτό το Σάββατο τουλάχιστον, μπορείτε ουσιαστικά να το πραγματοποιήσετε. Είτε είναι η ξεκούραση, είτε είναι τα άτομα που θελήσετε εσείς να είναι κοντά σας, είτε έχει να κάνει με το ετερονίμηση, έχει να κάνει με όλους τους τομείς γενικά και έχει να κάνει και με τις δραστηριότητες τις οποίες σας αρέσουν. Μπορεί να θέλετε να βγείτε έξω, να πιείτε, να διασκεδάσετε, να κάνετε τέτοια πράγματα. Θέλω όμως να μειώσετε με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορείτε εδώ το οικονομικό, γιατί μπορεί να μπείτε σε λούμπες
Ναι. Μπορείτε να μπείτε σε λούμπες, τις οποίες δεν μπορούν να διορθωθούν μετά. Δηλαδή να μην μπορείτε να μαζέψετε το οικονομικό. Εγώ απλά σας προειδοποιώ από τώρα για να ξέρουμε στην ουσία πώς πρέπει να κινηθούμε με τα οικονομικά. Λοιπόν, ό,τι έχει να κάνει λοιπόν με το αισθηματικό, και με βλέπετε και χαμογελάω γιατί είναι λίγο περίεργο για το Σάββατο, μπορούμε να παίξουμε άνετα το εμπενεγιούτσο, το κομμάτι της Libido. Θα δείτε ότι από τη στιγμή που ξεκουράζεστε είναι αρκετά υψηλό εδώ, οπότε το χρησιμοποιούμε και με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορούμε εμείς και θέλετε τέλος πάντων. Λοιπόν, και το κομμάτι της δημιουργίας και στο αισθηματικό παίζει ρόλο εδώ, γιατί αρχίζει και λειτουργεί λίγο διαφορετικά το μυαλό, έτσι, φαντασίωση, η δημιουργία του Σκορπιού εδώ, οπότε μπορεί να παίξει και σε πολλά ταμπλό και να φλερτάρει και να ακούσει και τα καλά του λόγια και να κάνει και πολλά και διάφορα. Εδώ λοιπόν έχετε τρομερό ατού για το Σαββατοκυριακό, οπότε για μένα παιδιά, ειλικρινά, χρησιμοποιήστε το και δεν έχετε να χάσετε. Okay, και περιμένω τα νέα σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τους τοξότες. Τοξότες, παιδιά. Λοιπόν, για σήμερα, για τους φίλους μου, τους τοξότες. Εδώ να σας πω ότι έχετε τρομερό ατού, σας το δίνει ούτως ή άλλως ο ζυγός, αλλά και από τη μεριά του ήλιου, δηλαδή από τον Λέοντα έχετε, που σημαίνει ότι μπορείτε να κάνετε τα πάντα όλα. Ανοίγετε ουσιαστικά την καρδιά σας εδώ, ανοίγετε το μυαλό σας, ξέρετε τι πράγματα θέλετε να κάνετε και πώς να τα πάρετε στα χέρια σας και πολύ καλά κάνετε εδώ, γιατί έχει να κάνει και με το κομμάτι των διακοπών, έχει να κάνει και με και των διαδρομών και τα πάντα όλα. Οπότε ανοίγετε αυτό από σήμερα και όλο το Σαββατοκύριακο να κάνετε κινήσεις που αφορούν στη δική σας τη διασκέδαση και το πώς θα κινηθείτε εσείς ψυχολογικά, που ανεβαίνει ουσιαστικά η δική σας ψυχολογία. Εδώ λοιπόν είναι ωραιότατη ημέρα, η σημερινή, και να μιλήσετε και με τα άτομα της οικογένειάς σας, της δικής σας οικογένειας, και άτομα τα οποία είναι από τη δική σας τη μεριά, μπορεί να είναι γνωστοί φίλοι κτλ. Μιλάμε για τους τοξότες για σήμερα, παιδιά. Και στο κομμάτι των επαγγελματικών έχετε σαφώς πολλές ιδέες δημιουργικές, αν θέλετε, βάσει του ζυγού εδώ, για να επενδύσετε στο τώρα και στο μετέπειτα επαγγελματικό σας πεδίο. Και το κομμάτι των οικονομικών βλέπετε ότι υπάρχει μία άνοδος και το πώς θα πρέπει να το διαχειριστείτε θα ξέρετε ουσιαστικά. Και στο κομμάτι όμως το αισθηματικό. Στο κομμάτι το αισθηματικό, ο τοξότης, ο οποίος, τι λες αγάπη, ο τοξότης επειδή είναι σόλο, κάποιοι τοξότες είναι σόλο εδώ, έχουν όλη την καλή διάθεση να σκεφτούν και τον αισθηματικό τους τομέα. Είναι λοιπόν μια πάρα πολύ ωραία ημέρα να συζητήσετε και με τους ανθρώπους που έχετε κοντά σας, και αυτό μπορεί να είναι και το ετερονίμηση. Μπορεί να είναι έναν άνθρωπο τον οποίο έχετε βάλει στο μάτι και μιλάτε πάρα πολύ καιρό. Μπορεί να έχετε κλείσει κάποιο συγκεκριμένο ραντεβού. Πολλά μπορεί εδώ. Και θα δείτε ότι είναι και πάρα πολύ καλά τα πράγματα εδώ, γιατί μπορείτε ουσιαστικά να συνεννοηθείτε, γιατί το κομμάτι της επικοινωνίας είναι ανεβασμένο. Αυτό που θα σας πω είναι ότι επίσης και η Libido είναι ανεβασμένη, που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και αυτό το χαρτί στα συν εδώ, γιατί δεν είναι κακό ένα έτσι, ερωτικό βράδυ, και ειδικά για τους τοξότες, που έχουν πάρα πολλά να δώσουν, αλλά όταν έχουν την καλή διάθεση. Οπότε για μένα, παιδιά, τα συγχαρητήριά μου. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε για τα τοξοτάκια για αύριο. Αυτό που θέλω να σας πω εδώ, παιδιά, είναι ότι είναι μια εξαιρετική ημέρα το Σάββατο να κάνετε πράγματα τα οποία δεν μπορούσατε να κάνετε μέσα στην εβδομάδα. Και αυτό αφορά τι? Εξόδους, διαδρομές, μετακινήσεις, παρέες, φίλους, γνωστούς, άτομα τα οποία μπορούν να μπουν στη ζωή σας τώρα και να τα γνωρίσετε τώρα. Πολλές γνωριμίες, ανοίγει ουσιαστικά ο κύκλος του τοξότη εδώ και μπαίνουν και άλλα άτομα αν θέλουν φυσικά οι τοξότες, και μία απλή γνωριμία μια χαρά είναι. Λοιπόν, στο δικό του τον κύκλο, και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο για τους τοξότες, γιατί τους αρέσει αυτό, τους αρέσει η διαδραστικότητα με άλλα άτομα, τους αρέσει να περνάνε καλά, και όταν συνεννοούνται κιόλας και μπορεί να έχουν και τις ίδιες ασχολίες κτλ., βλέπετε ότι υπάρχει αυτή η ωραία συνεννόηση και η ωραία διάθεση στον τοξότη. Οπότε εδώ είναι μια εξαιρετική ημέρα το Σάββατο να κάνετε όλα αυτά και άλλα πολλά μαζί.
έχετε την καλή τύχη που λέμε εδώ, έχετε την καλή διάθεση, έτσι, και μπορείτε να παίξετε σε όσα ταμπλό θέλετε, και το λέω και στο αισθηματικό και σε πολλά άλλα. Αυτό ισχύει και για το κομμάτι το επαγγελματικό, αν θέλετε να ασχοληθείτε, που δεν ασχολούνται ουσιαστικά πολλοί από τους τοξότες εδώ, γιατί είναι σε mood διακοπών, έτσι, και έχουν μία άλλη όρεξη για το Σαββατοκύριακο, και πολύ δυνατή μάλιστα. Και το κομμάτι των οικονομικών, αν θέλετε να θέσετε στην ουσία κάποιους συγκεκριμένους στόχους από τη δική σας τη μεριά, οπότε εδώ στην ουσία είναι όλα καλά. Λοιπόν, όσον αφορά το αισθηματικό, επειδή σας είπα ότι ο τόνος, το mood είναι αρκετά ερωτικό, για μένα, αν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε σε οτιδήποτε αφορά το ερωτικό, μπορείτε να το κάνετε. Αλλά επειδή παίζει και το κομμάτι της επικοινωνίας και είναι αρκετά ανεβασμένο εδώ, για μένα, σας το λέω άλλη μια φορά, κάντε τις κινήσεις σας και σε καινούριο κόσμο. Έτσι, εφόσον δεν έχετε ένα μόνιμο τέρι. Αν έχετε όμως ένα μόνιμο τέρι, είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία να το πάρετε, να συνεννοηθείτε ή να κάνετε κάποιες συζητήσεις που δεν μπορούσατε να κάνετε πριν. Δηλαδή, ακόμα και να καθίσετε να του πείτε, να εξηγήσετε ή να της πείτε, εγώ θέλω να πάω εκεί γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο και θέλω να περάσω καλά, να είστε σίγουροι ή σίγουρες ότι το έτερο νήμιση αυτή τη φορά θα το καταλάβει. Οκ. Λοιπόν, πάμε να μπούμε παρακάτω. Εγώ δεν σηκώνομαι, παιδιά, να κλείσω αυτή την πόρτα τώρα με τίποτα, σας το λέω. Πάμε να μπούμε στα εγωκεράκια. Δεν πιστεύω να σας έχω κουράσει. Δεν πιστεύω να κουραστήκατε. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στους εγώκερους για σήμερα. Αυτό που θα σας πω είναι μια εξαιρετική ημέρα να αρχίσουμε να τακτοποιούμε καταστάσεις. Τι είναι οι καταστάσεις αυτές και τι τακτοποίηση μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, όσον αφορά τα επαγγελματικά, από σήμερα λοιπόν οι εγώκεροι μπαίνουν σε πιο σταθερό mood, έτσι, όσον αφορά τα επαγγελματικά. Ξέρουν τι έχουν στον επαγγελματικό τομέα και το καλύπτουν καταλήλως. Αυτό μπορεί να είναι μια πενθήμερη εργασία και τα βγάζουν και εις πέρας πάρα πολύ καλά σήμερα. Έτσι, είναι σαν να μην δουλέψανε σχεδόν καθόλου. Είναι σε τέτοιο mood και μπράβο τους. Παρόλο το κομμάτι της κούρασης που αναλογεί στον κάθε εγώκερο, έτσι. Είναι εξαιρετικοί στη δουλειά τους για σήμερα, γιατί ξέρουν τι πρέπει να κάνουν και πώς πρέπει να το βγάλουν εις πέρας, ακόμα και να ζητήσουν άδειες, ρεπό και τα υπόλοιπα. Μπορείτε να κάνετε τα πάντα όλα σήμερα, σας το λέω άλλη μια φορά για τους εγώκερους. Και επίσης, τα οικονομικά θα δείτε ότι είναι υψηλά, γιατί αρχίζουν στην ουσία και πληρώνονται ή μιλάνε για τα οικονομικά τους πάνω στον επαγγελματικό τομέα και εκτός επαγγελματικό τομέα, που βλέπετε ότι είναι πολύ καλά. Δεν θα πω υψηλά στο Θεό, αλλά σίγουρα βλέπετε ότι με σωστές κινήσεις έχουν να κάνουν πάρα πολλά πραγματάκια γύρω από τα οικονομικά. Πάρα πολύ καλό αυτό για τον εγώκερο. Επίσης, να σας πω ότι η διάθεσή σας είναι αρκετά καλή, γιατί με αυτόν τον τρόπο έχετε να τακτοποιήσετε αρκετά θέματα που μπορούν να αφορούν τον οικογενειακό τομέα, εσάς προσωπικά, τα ψυχολογικά σας και οτιδήποτε έχει να κάνει και με το ετερονίμηση, αλλά και με τα άτομα τα οποία είναι της οικογένειας ή τα άτομα τα οποία έχετε εσείς δίπλα σας σαν εγώκεροι. Δηλαδή, δικά σας άτομα, μπορεί να είναι φίλοι, μπορεί να είναι γνωστοί, μπορεί. Τα οποία θεωρείτε δικά σας άτομα στην ουσία, έτσι. Το αισθηματικό σήμερα είναι μια μέρα που μπορείτε να το βάλετε σε τάξη. Δηλαδή, βλέπετε ότι ο εαυτός σας έχει πάρει τα πάνω του. Και από τη στιγμή που έχει πάρει τα πάνω του και μπορείτε να βγάλετε στην ουσία τον αληθινό σας εαυτό, βλέπετε πόσο καλά αισθάνεστε με τον ίδιο σας τον εαυτό. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για τους εγώκερους, παιδιά, εδώ. Δεν κάνω πλάκα, ξέρετε πάρα πολύ καλά το τι σας λέω. Λοιπόν, για τους εγώκερους που θα με δούνε μετά, δηλαδή μετά το τέλος της εκπομπής, αν δεν καταλαβαίνετε κάτι, ξέρετε που να με βρείτε, έτσι, θέλω τα μηνύματά σας και ό,τι δεν καταλαβαίνετε μου στέλνετε απευθείας και το βρίσκουμε μαζί. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Όσον αφορά λοιπόν το κομμάτι το ερωτικό, μπορείτε να συνεννοηθείτε άνετα από τη στιγμή με τα άτομα που θέλετε εσείς, ακόμα και με καινούργια άτομα, εφόσον ξέρετε τι θέλετε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό για πρώτη φορά αυτό στον εγώκερο. Έτσι, ξεκάθαρα. Λοιπόν, το θέμα είναι αν θα τα προλάβετε όλα αυτά, γιατί είσαστε εν κινήσει σήμερα, οπότε θέλω να δω τι προλαβαίνετε και το τι όχι, έτσι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε για τα εγωκεράκια μου για αύριο τι προβλέπετε. Λοιπόν, αύριο, και σας το λέω από τώρα, οι περισσότεροι από τους εγώκερους είναι η μέρα φευγιού, όπως ακριβώς θα ακούτε.
Γιατί είναι μια μέρα που οι περισσότεροι από τους εγώκερους θέλουν να φύγουν, θέλουν να πάνε διακοπές, θέλουν να τα κάνουν όλα off και σταματάει εκεί. Υπάρχουν όμως και οι εγώκεροι που θα περάσουν ένα πάρα πολύ ωραίο Σαββατοκύριακο. Αυτό έχει να κάνει όμως με το χαρακτήρα του κάθε εγώκερου, δηλαδή άλλοι ξεκουράζονται πιο πολύ και βγαίνουν, ξέρω εγώ, για ένα ποτό το βράδυ για να περάσουν καλά. Άλλοι έχουν πάρει τις παραλίες και ξεκουράζονται σε αυτό το στυλ και άλλοι ταξιδεύουν, διαδρομές, καράβια, αεροπλάνα κτλ. Οπότε εδώ είναι μια ποικιλία στην ουσία, όχι ποικιλία της ταβέρνας, ποικιλία γενικά των εγώκερων εδώ, που τους κάνει και είναι σε αυτό το mood των διακοπών. Το mood, έτσι. Λοιπόν, ακόμα και να φεύγουν για διακοπές. Οπότε εδώ πραγματικά, παιδιά, είναι μια πολύ καλή ημέρα. Έτσι, δεν σκέφτονται ουσιαστικά καθόλου κανένας από τους εγώκερους το επαγγελματικό. Σκέφτονται το οικονομικό, γιατί το μυαλό τους δουλεύει, τους δίνει τη δυνατότητα αυτή ο ζυγός και έχουν και την καλή διάθεση και λόγω του ζυγού, αλλά και λόγω του λέοντα εδώ, ώστε να φτιάξουν τα πράγματα όσον αφορά το αισθηματικό. Εδώ κάνουν αρκετές κινησούλες, υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες ή εξελίξεις, αν θέλετε, πάνω στο ερωτικό, γιατί τους έχει ανέβει και αυτή, πώς να την πω τώρα, το mood, παιδιά, το ερωτικό, η libido, εν πάση περιπτώσει. Τι λες, αγάπη? Τυχαία μπήκες. Είσαι τυχερή τελικά, Σώπαρε. Δεν βλέπεις, παιδί μου, το τέτοιο, τις ανακοινώσεις ή τα reel, τις ιστορίες στο Facebook. Πρώτα το βγάζω εκεί, την ώρα που είναι να βγούμε. Αλλά επειδή το πέτυχες, μπράβο, Ραφαέλα. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει, παιδάκια? Οκ, λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε και το κομμάτι. Γιατί το βαρέθηκες? Πολλοί κόσμος τώρα τελευταία, παιδιά, γιατί? Πολλοί κόσμος από πολλοί κόσμο το έχω ακούσει αυτό. Αλλά άμα περάσει λίγος καιρός, το ξανανοίγεις, δεν είναι κάτι περίεργο. Ναι, γεια σου. Δεν είναι κακή ιδέα. Λοιπόν, στον εγώκερο είχαμε μείνει, ευτυχώς που έχω και την άντρη μου εδώ και με βοηθάει, παιδιά. Λοιπόν, είχαμε πει λοιπόν για το κομμάτι των ερωτικών εδώ. Θα δείτε ότι λόγω καλής διάθεσης θα υπάρχουν πολλά δεδομένα εδώ να ανακτήσουμε. Θα δείτε κόσμο που μπορεί να επικοινωνήσει, που ήταν μαζί σας αρκετό καιρό πριν, δηλαδή από χωρισμούς και τα λοιπά, πρώην, έτσι εδώ, να επικοινωνούν. Έχετε πάρα πολλά δεδομένα για το Σαββατοκύριακο. Οπότε εδώ θέλω να το αναλύσουμε λίγο παρακάτω, δηλαδή να μου πείτε τι έγινε και ειδικά με τους πρώην, παιδιά, πραγματικά, δηλαδή, τι να σας πω. Και είναι άπειρες οι συζητήσεις που έχω με τους εγώκερους για τους πρώην και τις πρώην, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, και κάτι άλλο. Για τους ανθρώπους που είσαστε solo, για αυτούς που είσαστε με κάποιους μαζί, δεν έχετε ιδιαίτερο πρόβλημα και περνάτε και καλά το Σαββατοκύριακο. Για αυτούς όμως που είσαστε solo, εδώ, παιδιά, δεν θα σας πω ότι αλλάζουν και πάρα πολλά πράγματα για το Σαββάτο, εκτός αν θελήσετε να βγείτε έξω και να αρχίσετε να φλερτάρετε, που το κάνει πάρα πολύ δύσκολα τώρα τελευταία και ειδικά πολύ εγώκερη αυτό το πράγμα. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Θες, ρε παιδί μου, να παίξεις, θες να φλερτάρεις, γιατί δεν βγαίνεις όμως έξω να το κάνεις αυτό? Θα το συζητήσουμε κάποια άλλη φορά. Θέλω να μιλήσουμε για τις εγώκερους, σας το λέω. Λοιπόν, παιδιά, με το που μπει ή πριν μπει ακόμα ο Σεπτέμβρης, σας έχω μια τρομερή έκπληξη. Δεν ξέρω αν θα την κάνουμε live ή αν θα την κάνουμε σε βιντεάκι. Θα το δούμε πώς θα γίνει αυτό. Ό,τι μας αρέσει βασικά θα κάνουμε. Γιατί δική μου είναι η εκπομπή δική σας, εν πάση περιπτώσει, οπότε μαζί διαλέγουμε τι θα κάνουμε. Θα είναι φοβερή, πιστέψτε με, γιατί θα μάθετε πολλά πράγματα. Για όλους σας και για όλες. Γιατί θα είναι και για γυναίκες, δεν μιλάω για το Osiris Club, θα είναι και για γυναίκες και για άντρες, αλλά δεν θα σας πω, θα σας το κρατήσω για έκπληξη εδώ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στους υδροχόους. Η υδροχόη αλλάζει το mood για σήμερα. Θα δείτε λοιπόν υδροχόους που έχουν αλλάξει ουσιαστικά τον τρόπο τον οποίο κινούνται. Θα δείτε ένα διαφορετικό υδροχόο σήμερα.
Οι περισσότεροι από τους υδροχόους έχουν ήδη φύγει, έχουν ξεκινήσει τη διαδικασία των διακοπών ή την ξεκινάνε αυτή την εβδομάδα. Θα δείτε λοιπόν ότι σήμερα μπορεί να κλείνουν επαγγελματικές πορείες για τους υδροχόους, για τους που είναι να φύγουν για διακοπές, οπότε τακτοποιούν και τις τελευταίες λεπτομέρειες και πολύ καλά κάνουν εδώ, γιατί πραγματικά οι περισσότεροι από τους υδροχόους είναι επαγγελματίες και μπράβο σας παιδιά, εγώ σας βγάζω το καπέλο. Λοιπόν, εδώ αντιμετωπίζετε και κάποια θεματάκια τα οποία αφορούν για σήμερα Παρασκευή, τα οικονομικά, και εδώ φαίνεστε ότι είστε επαγγελματίες, γιατί σας δίνει τις σωστές βάσεις εδώ ο ζυγός, οπότε λειτουργείτε στην ουσία μόνο βάσει των εξόδων των οποίων χρειαστεί να κάνετε, τα απολύτως χρειαζόμενα, και πολύ καλά κάνετε εδώ. Αυτό δεν ισχύει όμως το 1000% για τους ανθρώπους που ήδη έχουν πάει διακοπές, οπότε ξοδεύουν και πολύ καλά κάνετε εδώ παιδιά. Δεν να κρατήσεις λεφτά για ποιο λόγο, πρέπει, τι λες αγάπη? Ποιο κανάλι? Ένα κανάλι έχουμε παιδί μου. Αυτό το κανάλι είναι. Αυτό το κανάλι, άντρη μου, έχει ενότητες. Ποιο άλλο κανάλι? Δεν έχω άλλο κανάλι εγώ. Ένα έχουμε. Έχει ενότητες. Το Osiris Club είναι μέσα σε αυτό το κανάλι. Όταν είναι να το κάνουμε, σας το λέω και δημιουργούμε καινούργια εκπομπή. Όχι άλλο κανάλι. Το κανάλι είναι πάντα ένα. Πώς σου ήρθε ότι έχω και δεύτερο κανάλι? Δεν έχω. Αυτό έχουμε παιδιά, είναι δικό μου. Είναι μόνο δικό μου, έτσι, και μόνο εγώ το λειτουργώ. Ποιο κανάλι? Μήπως δεν εννοείς στα μέσα ενημέρωσης Τι εννοείς? Το κανάλι έχουμε μόνο αυτό. Πες μου παιδί μου τι εννοείς. Και άλλο κανάλι, τι να το κάνουμε ρε εσείς? Ναι παιδί μου, εντάξει, δεν συμβαίνει τίποτα. Σιγά. Ένα κανάλι έχουμε παιδιά για όλους όσους μπαίνετε τώρα και για αυτούς που δεν ξέρετε, εννοείται. Ένα κανάλι έχουμε, αυτό λέγεται Strange Things, γιατί κάνουμε πολλά πράγματα εδώ και απλά έχει πάρα πολλές ενότητες. Μία από αυτές τις ενότητες είναι οι αστρολογικές όψεις όσοι έχουν μία για μία μέρα, για 2 μέρες, για μία εβδομάδα ή για το μήνα, έτσι, που το χρησιμοποιούμε για όσες μέρες θέλουμε εμείς. Απλά θέλω εγώ επειδή αλλάζουν κάποιες όψεις, κάνουμε εκπομπή όταν αλλάζουν οι όψεις. Ανά 2 μέρες δηλαδή. 2 με 2,5 μέρες που αλλάζουν οι όψεις. Για να είμαστε to the point σε οτιδήποτε γίνεται. Δεν υπάρχει άλλο κανάλι, σας το λέω από τώρα. Είναι μόνο αυτό. Λέγεται Strange Things και δεν υπάρχει αλλού. Το λειτουργώ μόνο εγώ. Με το όνομά μου κανονικότατα. Λοιπόν, αν θέλετε να με βρείτε αλλού, εννοείται ότι υπάρχει και το Facebook, έτσι, με μικρά λατινικά. Υπάρχει και το Instagram επίσης με μικρά λατινικά, το Αμφιγενούζου. Υπάρχει και το TikTok που δεν το χρησιμοποιώ παιδιά πλέον, γιατί μπαίνει κάθε Σάρα η Μάρα, οπότε δεν μου αρέσει εμένα καθόλου αυτή η διαδικασία, γιατί το χρησιμοποιούν εντελώς διαφορετικά από ό,τι θα έπρεπε, οπότε μπορεί και κάποια στιγμή να το ακυρώσω κιόλας το TikTok. Είμαι σε τέτοια διαδικασία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε παρακάτω τα δεδομένα. Αυτό που θέλω λοιπόν να σας πω εδώ, ότι ειδικά τα αισθηματικά μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε με τον τρόπο τον οποίο θελήσετε εσείς. Είναι μια πάρα πολύ καλή περίοδος σήμερα, έτσι, κατάσταση, περίοδος όπως θέλετε πείτε την, για τους υδροχόους. Γιατί λόγω του ζυγού εδώ και λόγω του δικού σας ταπεραμέντου, αν θέλετε εδώ, βλέπετε ένα πολύ πιο ξεκούραστο, πολύ πιο ευχάριστο υδροχόο εδώ, που θέλει να χρησιμοποιήσει το συναισθηματικό, θέλει να χρησιμοποιήσει το ερωτικό και δεν υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα ώστε να το χρησιμοποιήσει. Ακόμα και οι υδροχόοι που είσαστε μόνοι σας, θα δείτε ότι έχετε έτσι προτάσεις και από πρώην άτομα δικά σας και από καινούργια άτομα τα οποία μπαίνουν στη ζωή σας. Έχετε πολλά πραγματάκια να κάνετε, έτσι, τουλάχιστον για σήμερα Παρασκευή, και αναλόγως χρησιμοποιήστε τα όπως θελήσετε εσείς, έτσι. Λοιπόν, όσον αφορά όμως το συναισθηματικό, είναι πολύ ανώτερο από ότι το ερωτικό. Απλά σας το λέω να το έχετε υπόψη σας, ότι μπορείτε να κάνετε περισσότερες συνομιλίες παρά τα άλλα πράγματα, έτσι, για να ξεκαθαρίσουμε. Τι λες αγάπη? Ναι, είδατε πώς λείπουν παιδιά όταν είμαστε παρέα κάποια άτομα. Λείπει ο Μάνος γιατί εργάζεται ο άνθρωπος.
Όταν έχει πάρα πολλή δουλειά, σαφώς και δεν μπορούμε να βλέπουμε εκπομπές, δεν το συζητάμε εδώ. Φιλάκια πολλά και στο μάνο μου και στη γλυκιά μου την Ευγενίτσα, η οποία δουλεύει ακατάπαυστα. Φιλάκια πολλά και καρδούλες, παιδιά. Αλλά τη βλέπουν την εκπομπή μετά και στέλνουν και μηνυματάκια και τα πάντα όλα. Φιλιά πολλά. Τα παιδάκια μου. Λοιπόν, οπότε εδώ είμαστε καλυμμένοι. Ο Αγαπούλης ο υδροχόος. Αχα. Εδώ που τα λέμε, ένα δίκιο το έχεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε ουσιαστικά πώς θα κινηθεί ο υδροχόος για αύριο. Μάλιστα. Το ξέρω, παιδί μου. Λες να μην σε έχω μάθει μέχρι τώρα. Το ξέρω. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν. Δεν το έχει τόσο πολύ για σήμερα. Έτσι, πιο πολύ ανήκει στο αισθηματικό κομμάτι παρά στο ερωτικό. Πάμε να δούμε λοιπόν για τους υδροχόους για αύριο. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι έχετε μία ευχάριστη όψη, έναν ευχάριστο χαρακτήρα. Θα δείτε τους υδροχόους που δεν έχουν πάνω τους στο κομμάτι του επαγγελματικό ότι κινούνται εντελώς διαφορετικά από τους υδροχόους τους οποίους εργάζονται, αλλά και πάλι θα δείτε ότι και τους δύο τους ευνοεί. Από την άποψη ότι όταν έχει μία καλή ψυχολογία υδροχόος, μπορεί να βγάλει εις πέρας πάρα πολλά πράγματα. Εδώ λοιπόν είναι μία τέτοια ημέρα το Σάββατο, είτε εργάζεται είτε δεν εργάζεται, είναι στο ίδιο level, έτσι, δεν μπορούν να είναι σίγουρα στο ίδιο level, αλλά σε κάποια θέματα ναι. Λοιπόν, και μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα και στον εργασιακό σου τομέα, αν εργάζεσαι, που σημαίνει δημιουργικότητα και συχνή επαφή και με καινούργια άτομα, με νέα άτομα και πράγματα τα οποία μπορείς να διαθετήσεις μέσα στον εργασιακό σου χώρο και στα άτομα τα οποία είναι εκτός και είναι διακοπές, να περνάτε καλά, παιδιά, και κάντε και πολλά μπανάκια και για μένα. Ελπίζω να τα καταφέρω κι εγώ να κάνω κάποια μπάνια. Λοιπόν, και στο κομμάτι το οικονομικό βλέπετε ότι υπάρχει μια ωραιότατη πρόοδος, μια άνοδος, αν θέλετε, η οποία μπορείτε να την ταξινομήσετε σε οποιαδήποτε κατάσταση μπορείτε, και αυτό ισχύει από το Σαββατοκύριακο και μετά. Και στο κομμάτι όμως το αισθηματικό, κάνετε τύπου άλματα, που σημαίνει ότι στην ουσία αυτή τη φορά μπορείτε να συνεννοηθείτε ακόμα και με πρώην. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους υδροχόους εδώ, γιατί κάποιοι από τους υδροχόους μπαίνουν στο τρυπάκι να επικοινωνούν συνεχόμενα με κάποιους πρώην, ακόμα και να έχουν χωρίσει αρκετό καιρό πριν. Οπότε εδώ είναι μια καλή περίπτωση να μπορείτε να συνεννοηθείτε με τα άτομα αυτά. Σας το λέω, έτσι, για να ξέρετε τι πρέπει να κάνετε και το τι όχι. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι της libido, δεν είναι η libido που τους παρακινεί στην ουσία να βρεθούν με καινούργια άτομα. Έχει να κάνει το καινούριο, τη γνωριμία, το συναισθηματικό. Είναι τέτοια άτομα οι υδροχόοι. Οπότε εδώ είναι καλό να συνομιλείτε περισσότερο με τους υδροχόους. Όσο συνομιλείτε, δεν χάνουμε την μπάλα, να αισθάνονται και αυτοί ασφαλείς. Αυτός είναι ένας τρόπος να κρατήσεις ουσιαστικά έναν υδροχόο με διαφορετικές ανάγκες που έχει πάνω του. Έτσι. Οπότε είναι ένας πολύ καλός τρόπος με τον μπούρου να κρατάς τον υδροχόο. Έτσι. Θέλει ναι μεν και πράξεις, αλλά θέλει ουσιαστικά να ακούει το τι του λείπει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, οπότε ναι, το Σαββάτο είναι μια πάρα πολύ καλή περίοδος να κάνετε αρκετά πράγματα οι υδροχόοι, έτσι, και να σας καταλάβουν κιόλας. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω. Πάμε να μπούμε στα ψαράκια μου. Ποιος είπαμε ότι είναι ψαράκι, παιδάκια? Η Νικολέτα. Κανένα, αγάπη, δεν υπάρχει άλλο κανάλι. Αυτό είναι το κανάλι και έχει αρκετές ενότητες. Η μία ενότητα είναι αυτή που λέμε τώρα, τις αστρολογικές όψεις. Υπάρχει δεύτερη ενότητα, παιδιά, η οποία είναι το Osiris Club και το κάνουμε μία φορά το μήνα και χρειάζονται πάρα πολλές ώρες. Γιατί κάνουμε ανά τα 10 ημέρα, όλα τα 10 ημέρα και τα 3 δεκαήμερα, για όλα τα ζώδια, γυναίκες ξεχωριστά, άντρες ξεχωριστά. Είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η ενότητα. Και υπάρχουν και άλλες ενότητες μέσα που σιγά σιγά θα αρχίσουμε να τις ξεκτυλίγουμε. Και γι' αυτό το κανάλι λέγεται Strange Things. Γιατί εκτός αστρολογικά, οι περισσότεροι που με ξέρετε τι ακριβώς γίνεται με μένα, κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Έτσι. Και είναι κανονικό γραφείο με τα τέμπε μας, με τα εύκα μας, με τα πάντα όλα εδώ πέρα. Έχουμε πολλά πράγματα. Οπότε χρησιμοποιώ πάρα πολλά πράγματα. Δεν υπάρχει άλλο κανάλι, σας το λέω από τώρα. Έτσι. Λοιπόν,
Απλά αυτό το κανάλι έχει πάρα πολλές ενότητες. Λοιπόν, το ίδιο έχουμε και άλλη ενότητα που είναι η χαρτομαντία. Έχουμε πολλά πράγματα σε αυτό το κανάλι μέσα. Εντάξει. Λοιπόν, απλά δεν βγαίνω συνεχόμενα για να μην κουράζεστε κι εσείς. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στα ψαράκια μου, τα αγαπημένα, τα οποία ούτως ή άλλως μας βλέπουν έτσι αργοπορημένες από ώρες και πολύ καλά κάνουν εδώ, γιατί καταλαβαίνουν πολλά. Φαγητό πού? Ναι, γιατί να μην έχουμε φαγητό? Δεν θα φάμε? Δεν γίνεται να μην τρώμε. Αλλά δεν είναι ωραίο να τρώμε μπροστά στους άλλους. Οπότε να το ορίσουμε κάποια μέρα έτσι, να τρώμε κανονικά. Θέλετε? Πλάκα θα έχει. Ούτως ή άλλως, αν κάνουμε τις εκπομπές Σαββατοκύριακο, είδατε και με τα ουισκάκια μας και με τα πραγματάκια μας και με τα πάντα όλα. Πρέπει να ξεκινήσω να τρώω κανονικά ρε εσείς για να τρώμε εδώ. Τι λέτε, να το κάνουμε σαν τους Κινέζους που βγαίνουν έξω και τερλικώνουν τα πάντα όλα και το βγάζουν live? Θέλετε να το κάνουμε αυτό να γελάμε? Λοιπόν, πάμε να μπούμε στα ψαράκια μου. Last, λοιπόν, but not least. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τα... Έχουμε πραγματάκια αρκετά να πούμε σήμερα για τα ψαράκια. Θα δείτε ότι σήμερα, από χθες το βράδυ, έχει ξεκινήσει που αρχίζετε και διευθετείτε καταστάσεις. Αυτό έχει να κάνει και καταστάσεις που αφορούν την προσωπική σας ζωή. Έχει να κάνει... ναι, αμέ. Δεν απαιτώ. Λοιπόν, εκτός και αν θέλετε να φέρετε όλο το φαΐ σας εδώ μπροστά, να τρώω κι εγώ, να λέμε και τα δικά μας, δεν είναι κακή ιδέα αυτή. Κάποια στιγμή θα πεινάσω κι εγώ. Λοιπόν, ορίστε, τα βλέπετε τα χάλια σας. Με κάτι και πεινάω τώρα. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει τώρα? Είχαμε μείνει στους ηχθείες, τι λέμε? Ναι, λοιπόν, μπορείτε να διευθετήσετε, παιδιά, πολλές καταστάσεις και αυτό ισχύει και για την προσωπική σας κατάσταση που μπορεί να είναι αισθηματική, μπορεί να είναι ερωτική. Θα δείτε ότι το κομμάτι της λίμπιντο είναι αυξημένο για τους ηχθείες, για τα ψαράκια. Θα δείτε ένα διαφορετικό εαυτό που εκτιλήσατε από αργά χθες το βράδυ μέχρι και σήμερα και είσαστε πιο πολύ to the point στο κομμάτι το ερωτικό. Με κάνετε και χαμογελάω γιατί δεν μπορώ να πω αυτά που πρέπει να πω. Το έμπαινε γιούτσο πάει και έρχεται σήμερα, σας το λέω από τώρα. Βλέπετε ένα διαφορετικό εαυτό λοιπόν δικό σας, ένα πολύ πιο ερωτικό εαυτό. Θα δείτε ότι έτσι αλλάζετε και εμφανισιακά, θα προσέξετε πιο πολύ την εμφάνισή σας εδώ και έχετε να κάνετε και πιο πολλά πράγματα πάνω στον επαγγελματικό τομέα. Εδώ φαίνεται ότι είσαστε επαγγελματίες στο είδος σας, δίνετε πολλά πράγματα στον επαγγελματικό τομέα και ξεκαθαρίζετε και καταστάσεις και πολύ καλά κάνετε εδώ. Μπορείτε να το κάνετε, οπότε το κάνετε. Στο κομμάτι το οικονομικό δεν έχετε, παιδιά, ιδιαίτερο πρόβλημα, ειδικά για σήμερα, οπότε μπορείτε να κάνετε πολλά πραγματάκια. Στο κομμάτι το αισθηματικό σας είπα τι μπορείτε να κάνετε, που σημαίνει ότι και τα άτομα τα οποία είναι solo, είναι μόνα τους, μπορούν να κάνουν πράγματα ακόμα και με τους πρώην εδώ. Μπορείτε να έχετε διάφορες ειδήσεις ή καινούργια φλερτ ή διάφορες τέτοιες καταστάσεις, οπότε με αποσυντώνησε λίγο ο Δούκας, αλλά οκ. Είμαστε γιατί... έτσι είναι, αγάπη μου. Δεν υπάρχει ψαράκι που να μην ζητάει κάτι. Είναι στάνταρ αυτό. Συμβαίνει αυτό. Αλλά τι να κάνουμε, τους αγαπάμε. Και τους τα δίνουμε. Όχι πάντα, αλλά ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο εκεί να δούμε παρακάτω, να δούμε τα ψαράκια μου τι κάνουν για αύριο. Οπότε, παιδιά, για σήμερα χρησιμοποιήστε αυτή τη μέρα, γιατί για καλό θα σας βγει, όχι για κακό, σας το λέω από τώρα. Πάμε να δούμε λοιπόν για αύριο, για το Σάββατο, τα ψαράκια μου, πώς μπορούν να κινηθούν εδώ. Θα είναι λίγο περίεργα το Σάββατο. Σας το λέω από τώρα, γιατί θα είσαστε εν κινήσει. Τι λες, αγάπη? Αγάπη μου γλυκιά. Ό,τι και να κάνεις, φιλάκια πολλά. Λοιπόν, χαιρετάμε τη Ραφαέλα προς το παρόν. Φιλάκια, αγάπη μου, και από τα παιδιά. Είναι λίγο περίεργη η μέρα, να σας εξηγήσω όμως το γιατί, για να μην σας πάρει από κάτω χωρίς να υπάρχει λόγος. Είναι μια μέρα σε εγρήγορση. Ο ζυγός σας δίνει το ατού εδώ να κάνετε πάρα πολλά πράγματα. Εάν όμως το χάσετε και νευριάσετε ή κουραστείτε, εδώ στην πραγματικότητα βγαίνει ο πραγματικός σας εαυτός ο αγανακτισμένος, που αρχίζει και τσακώνεται και μιλάει πολύ και ορίεται και κάνει διάφορα. Εάν το πραγματοποιήσετε και κρατήσετε την ψυχραιμία σας, θα δείτε όμως ότι δεν είναι μια κακή ημέρα. Εάν όμως κρατήσετε την ψυχραιμία σας, αυτό είναι τρίκ, το οποίο θα πρέπει να το χρησιμοποιήσετε όταν θα πρέπει. Έτσι.
Λοιπόν, οπότε εδώ, αν θέλετε να κάνετε κάτι στο επαγγελματικό, αν θέλετε να βγείτε, να διασκεδάσετε ή να κάνετε ή να βρεθείτε ακόμα και με άτομα τα οποία υπάρχει μια τεράστια διαδραστικότητα για το Σαββατοκύριακο για τα ψαράκια, που σημαίνει ότι μπορώ να δω πάρα πολύ κόσμο ή να βρεθώ με πάρα πολύ κόσμο και επειδή το κομμάτι της libido είναι αυξημένο, πάρα πολύ ψηλό, μας δίνει και ένα άλλο τρόπο να επεμβαίνουμε σε άλλους και σε καταστάσεις. Οπότε εδώ αν κρατήσετε τα νευράκια σας και το στοματάκι σας λιγάκι πιο low, πιο κλειστό, έτσι απλά ελληνικά, θα δείτε ότι θα έχετε υπέρ παρά κατά. Σας το λέω, είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα αυτά που σας λέω, οπότε θα ξέρετε και πώς πρέπει να κινηθείτε. Πιο καλά να είσαστε ελεύθεροι ή να γυρίσετε την πλάτη σας σε κάποια βλακεία ή ανοησία, όπως θέλετε πάρτε το, που θα σας πει κάθε... Θα το πω. Θα το πω. Ο κάθε κατατρεγμένος, τέλος πάντων, θα το σώσω. Λοιπόν, και να μην δώσετε σημασία και να συνεχίζετε να περνάτε καλά, παρά να ασχοληθείτε. Σας το λέω από τώρα, γιατί πρέπει να βγείτε από τέτοιες καταστάσεις και να ξέρετε τι πρέπει να κάνετε σε τέτοιες καταστάσεις. Okay. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά τη libido, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε με τον οποιοδήποτε τρόπο ουσιαστικά θελήσετε εσείς, γιατί έχετε πόντους. Και οι πόντοι, ως συνήθως, όπως καταλαβαίνετε, πάντα μετράνε. Μην ακούτε τίποτα άλλο. Σας το λέω από τώρα, με κάνετε και γελάω. Λοιπόν, θα μπούμε τώρα, εφόσον τελειώσαμε με όλες τις αστρολογικές όψεις για τα ζώδια, να δούμε ποια ζώδια για σήμερα ευνοούνται τύχη, χρήμα και τζόγους. Λοιπόν, αυτό είναι μια σημαντική ενότητα για να ξέρετε, παιδιά, πότε μπορούμε να παίξουμε, να τζογάρουμε κτλ. Και να ξέρουμε και τι μας γίνεται, έτσι. Λοιπόν, σας είπα τις όψεις τις σημερινές. Ο ήλιος είναι στο Λέοντα και η Σελήνη έχει γυρίσει στο Ζυγό, εδώ. Αλλά επειδή ο Ζυγός έχει να κάνει και με πολλούς εθισμούς, θέλω να είσαστε άκρως προσεκτικοί. Οι πόντοι είναι ναι μεν ανεβασμένοι, που σημαίνει ότι μπορείτε να παίξετε, αλλά δεν μπορείτε να παίξετε όλοι. Ποιοι μπορούν να παίξουν, είναι συγκεκριμένα ζώδια, είναι ο Σκορπιός, κρατήστε το τι σας λέω για σήμερα, αλλά με πάρα πολύ προσεκτικές κινήσεις, δηλαδή να επενδύσετε μόνο μέχρι ένα 20, σας το λέω συγκεκριμένα, ο Τοξότης, ο Ταύρος και ο Κρυός. Αυτά είναι τα ζώδια τα οποία μπορούν να τζογάρουν προσεκτικά για σήμερα. Με το που θα μπείτε μπορεί να σας δώσει κάτι, συνεχίστε και μέχρι εκεί. Δεν θέλω να ποντάρετε άλλα και άλλα και άλλα. Αν είναι λοιπόν να σας δώσει σήμερα, θα σας δώσει με τις πρώτες κινήσεις που θα μπείτε. Σας το λέω ξεκάθαρα για να ξέρετε πώς να κινηθείτε. Λοιπόν, κάπου εδώ κλείνει η εκπομπούλα μας. Είναι τα αποτελέσματα τα σημερινά και τα αυριανά. Εκπομπούλα πάλι πρώτα ο Θεός θα έχουμε ή την Κυριακή ή τη Δευτέρα στις 12 η ώρα, έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ ειλικρινά για την παρέα σας. Φιλάκια πολλά σε όλους και καλό σουκού.